να δούμε αν μπορώ τη διάθεσή σου να αλλάξω. Καλό μεσημέρι, καλό μεσημέρι, Στέφανε. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, παιδιά. Κυριακή σήμερα. Μέρα ξεκούρασης κατά τα άλλα και ελπίζω να είστε έτοιμοι να περάσουμε ένα όμορφο δίωρο παρέα εδώ στο Μαγκαζίνο Life. Είχε λίγο κίνηση σήμερα μου φαίνεται. Αν και Κυριακή, η Εθνική ήταν λίγο έτσι... Βγήκε ο κόσμος να ξεσκάσει, να πάρει στην Αχαΐα πάντως σίγουρα έχει πάρα πολύ μεγάλη κίνηση. Γιατί? Γιατί εκεί πέρα συμβαίνουν πολλά και διάφορα. Στο υπάρχει Δημαρχείο έχει υπάρχει ένα συγκεκριμένο Δημαρχείο που η κίνηση είναι ιδιαίτερα αυξημένη. Θα πούμε περισσότερες λεπτομέρειες πιο μετά. Και όπως και θα δούμε πώς μια Ελληνίδα γίνεται να παντρεύτηκε δύο φορές με δύο διαφορετικούς άντρες στο ίδιο Δημαρχείο. Την ίδια μέρα. Ναι, την ίδια μέρα. Αυτό, είναι το, αυτό είναι το θέμα. Πολύ κίνηση. Αυτή τη λεπτομέρεια. Θα μου την πει αυτή, αυτή η λεπτομέρεια μου διαφεύγει αν φοράει το ίδιο νηφικό. Μόνο εδώ αυτά. Θα το δούμε. Εσύ τι κρατάς? Μία κούκλα, η οποία μπορεί να είναι ένα ενθύμιο της παιδικής μας ηλικίας, αλλά όπως όλα τα κοριτσάκια, τις βγάλαμε το χεράκι. Και έχουμε εδώ τη γιατρό. Όλα τα κοριτσάκια βγάζετε χεράκια, δηλαδή. Όλοι το κάναμε αυτό. Μπράβο, συγχαρητήρια. Είδες, πρόσεξες πώς γυάλισε το μάτι της Βίκης. Πρέπει να έχεις βγάλει πάρα πολλά χεράκια από τις κουκλές και μαλάκια. Όλα, τι έχω καταστρέψει. Και επειδή είναι πανάκριβα αυτά για να τα φτιάξεις, έχουμε μία περιουσία 100.000 λιρών που ψάχνει κληρονόμους στην Ελλάδα. Θα πούμε σε λίγο τα υπόλοιπα. Χρειάζεσαι και ένα μπαούλο. Έχετε ψάξει αν δεν αφορά κάποιον από εμάς? Εμένα δεν με αφορά, το ψάξα. Από την αλήθεια μου, το ψάξα. Λέω μπας και αυτή η κυρία ήταν θεία μου. Εγώ δεν το ψάξα. Μπορεί να έχω μια πιθανότητα. Σ' αγαπώ να το θυμηθείς αν έχεις. Οι κληρονόμοι είναι στην Κέρκυρα. Στην Κέρκυρα συγκεκριμένα. Αναζητούνται. Τα λεφτά περιμένουν και περιμένουμε να δούμε. Αυτό είναι, να σε περιμένουν λεφτά και όχι μόνο λεφτά. 1000 ευρώ, ξέρω εγώ, που και αυτά καλοδεχούμενα. 100.000 λίρες. Γύρω στα 110.000 ευρώ. Κάπου εκεί, 110. Κάτι παραπάνω. 120. Αυτό βέβαια που ψάχνει ένας πατέρας είναι απαντήσεις σε κάποια ερωτήματα για το θάνατο της κόρης του, που ισχυρίζεται ότι οι καταγγελίες που κάνει σοκάρουν και υποστηρίζει ότι δεν πέθανε η κόρη του από πνευμονικό είδημα, αλλά τη σκότωσαν κάποιοι από την κυβέρνηση. Επειδή γνώριζε πολλά. Ήξερε πολλά και θα μάθουμε περισσότερα είναι αργότερα. Είναι ένα θέμα το οποίο θα το συζητήσουμε στη συνέχεια της εκπομπής. Έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον, γιατί δεν είναι μία κατηγορία ενός πατέρα που είναι έτσι αυθαίρετη. Έχουν βγει και τοξολογικές εξετάσεις και πολλά άλλα που τουλάχιστον αφήνουν μεγάλα ερωτηματικά. Θα πάμε όμως να το δούμε μετά το θέμα αυτό. Θα κάνουμε πιλάτες σήμερα. Θα μάθουμε πώς έτσι ο καθένας μας μπορεί να παρακολουθήσει το πρώτο μάθημά του πιλάτες. Επίσης θα μάθουμε πώς μπορούμε να φτιάξουμε τις πολύ γνωστές μπόμπες. Όχι, μην σκέφτεστε κάτι άλλο. Οι μπόμπες για τα παιδικά πάρτι, οι πολύ γνωστές που συνήθως πάμε και τις αγοράζουμε κάπου έτοιμες, γιατί δεν ξέρουμε πώς να στήσουμε αυτό το πυργάκι από σαντουιτσάκια. Σήμερα θα το μάθουμε και θα το κάνουμε εδώ παρέα. Θα σας βάλω και εσάς να φτιάξετε κανένα σαντουιτσάκι. Ναι, αυτό δεν και θα το φάμε σίγουρα. Έτσι, για τις φίλες μας που θέλουν να φτιάξουν ένα ωραίο παιδικό πάρτι για τα παιδιά τους με οικονομικό τρόπο, μόνες τους. Και οι μεγάλοι τις αγγίζουν. Συγγνώμη, και οι μεγάλοι τις αγγίζουν τα φώτα. Ακριβώς, για μικρούς και μεγάλους. Σήμερα θα φιλοξενήσουμε ένα θέμα εδώ που δυστυχώς θα έλεγα είναι επίκαιρο. Έχει να κάνει με την κατάθλιψη. Και ειδικότερα με την γυναικεία κατάθλιψη. Πολλά τα αίτια. Σήμερα θα μάθουμε πώς μπορούμε να δούμε αν έχουμε εμείς ή κάποιος φίλος μας, φίλη μας, κατάθλιψη, πράγμα το οποίο που δεν είναι πολύ έτσι, σπάνιο πια στις μέρες μας. Και θα μάθουμε και θα ρωτήσουμε τα πάντα γύρω από την γυναικεία κατάθλιψη. Πάμε να δούμε τώρα το θέμα της Αχαΐας, που έχει πολύ κίνηση αυτό το Δημαρχείο, τόσο πολύ που όπως είπες και εσύ πριν, μία γυναίκα παντρεύτηκε δύο φορές την ίδια μέρα στο ίδιο Δημαρχείο, αλλά με δύο διαφορετικούς άντρες. Ακριβώς. Λοιπόν, πρόκειται για ένα κύκλωμα παράνομων ελληνοποιήσεων μέσω εικονικών γάμων
σε Δήμο της Αχαΐας, το οποίο φέρονται να εμπλέκονται ο Δήμαρχος, Δημοτική Σύμβουλη και Δικηγόροι. Την υπόθεση ερευνά η αστυνομία. Το θέμα, να σου πω, Κίμ, ότι αποκαλύφθηκε μετά από καταγγελία του Υπουργείου Εσωτερικών, έρευνα του οποίου έδειξε όλα αυτά που είπες και εσύ προηγουμένως. Ότι καταρχάς το περασμένο καλοκαίρι έγιναν κυρίως σε ένα δημαρχείο, εμπλέκονται κι άλλα σε ένα κυρίως δημαρχείο, 26 τέτοιοι εικονικοί γάμοι με αλλοδαπούς για να μπορέσουν να ελληνοποιηθούν. Και από εκεί και πέρα προέκυψε από την έρευνα γυναίκα η οποία παντρεύτηκε δύο φορές με δύο διαφορετικούς άνδρες, αλλά την ίδια μέρα και μάλιστα στο ίδιο δημαρχείο. Δεν ξέρω να σου απαντήσω αν φορά για το ίδιο νηφικό, επειδή με ρώτησες πριν. Δεν ξέρω κανείς ότι ξαναπήγε. Κοιτάξτε, σίγουρα είναι πάρα πολύ δύσκολο. Πώς να εξετάσει τώρα εκείνη τη στιγμή ο δήμαρχος ή αντιδήμαρχος να δει αν πρόκειται για εικονικό γάμο ή όχι. Όταν έρχονται δύο άνθρωποι οι οποίοι καταθέτουν τα χαρτιά τους και εκδηλώνουν την επιθυμία τους να παντρευτούν, δεν μπορείς εσύ να εξετάσεις ή να κάνεις, ας πούμε, συνέντευξη του καθενός. Πιστεύω πως με κάποιο τρόπο γίνεται η διασταύρωση των στοιχείων. Αποκαλύφθηκε ότι υπήρχε και μια ανήλικη αλλοδαπή, η οποία παντρεύτηκε. Όχι, λέω εκ των προτέρων, Αλεξία. Θέλω να πω ότι. Από πρωτού φτάσουν στο δημαρχείο. Πρωτού φτάσουν. Βέβαια, όταν βλέπει μια γυναίκα, ας πούμε, να έρχεται συνεχώς. Εντάξει, εκεί ίσως θα έπρεπε να. Ειδικά νομίζω σε κλειστές κοινωνίες, όπου οι άνθρωποι λίγο πολύ γνωρίζονται. Και πώς βρήκανε τώρα ότι υπάρχουν αυτές οι παράνομες ελληνοποιήσεις? Έγινε αυτή η έρευνα του Υπουργείου Εσωτερικών, έδειξε όλα αυτά, έδειξε ακόμα και αυτό που πήγα να πω για την ανήλικη αλλοδαπή, η οποία παντρεύτηκε Έλληνα, χωρίς μάλιστα να υπάρχει η σχετική άδεια του δικαστηρίου που να επιτρέπει αυτό το γάμο. Και τα ίδια πρόσωπα προέκυψε ότι έχουν κάνει γάμους πολλές φορές. Μάλιστα. Με αλλοδαπούς. Χωρίς να υπάρχουν τώρα θα έχει μεγάλο ενδιαφέρον να ρωτούσαμε και τον ίδιο το Δήμαρχο. Ρούλα, ξέρω ότι με ακούσε στο κοντρόλ. Να κάνουμε μια προσπάθεια να μιλήσουμε με τον ίδιο το Δήμαρχο, μήπως και μπορέσει να μας λύσει κάποιες απορίες. Ωραία. Εντάξει, λοιπόν, θα προσπαθήσουμε να βρούμε και τον Δήμαρχο, ο οποίος έχει παντρέψει αυτά τα ζευγάρια και ενδεχομένως και αυτή τη γυναίκα που παντρεύτηκε αυτός, δύο φορές την μας ίδια πει και αυτός τι ακριβώς έχει γίνει. Εξάλλου, η υπόθεση ακόμα είναι σε εξέλιξη, η έρευνα μάλλον είναι σε εξέλιξη και φαντάζομαι θα έχουμε τις επόμενες ημέρες και περισσότερα στοιχεία τα οποία θα έρχονται σε φως της δημοσιότητας και θα μας αποκαλύπτουν περισσότερες λεπτομέρειες για το τι ακριβώς έχει συμβεί. Ωραία. Με ειδοποιούν τώρα ότι ο Δήμαρχος βρίσκεται αυτή τη στιγμή καλεσμένος σε τοπικό κανάλι, αλλά έχει δεσμευτεί να βγει λίγο αργότερα στην εκπομπή μας, να μας δώσει και κάποιες απαντήσεις και εξηγήσεις και σίγουρα έχουμε να τον ρωτήσουμε διάφορα. Όχι αυτά που ρώτησε ο Στάθης. Νομίζω δεν θα σταθούμε στον ηφικό, αλλά θα σταθούμε έτσι στην ουσία του πράγματος. Τι σημαίνει πίσω από όλο αυτό? Γιατί κάτι μυρίζει εδώ πέρα. Πάντως δεν είναι ένα θέμα που ακούγεται πρώτη φορά, έτσι. Mm-hmm. Είναι ένα γεγονός που το έχουμε ακούσει πολύ συχνά. Ειδικά με τους αλλοδαπούς που προσπαθούν να πάρουν την ελληνική υπηκότητα. Δεν μας κάνει και τόσο εντύπωση. Απλά και το θέμα πράγμα είναι το οποίο δεν συμβαίνει μόνο στην Ελλάδα. Παντού. Και σε άλλες χώρες συμβαίνει. Είναι ίσως ένας εύκολος τρόπος. Κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι δεν μπορούν να αποκτήσουν την ελληνική υπηκότητα να το κάνουν με αυτόν τον τρόπο. Και γι' αυτό βλέπουμε διπλούς γάμους. Ακόμα και οι ανήλικους να παντρεύονται με αυτόν τον τρόπο. Τις προάλλες, τυχαία, είχα ανοίξει με τέτοια συζήτηση και άκουγα ότι, για παράδειγμα, στην Αυστρία υπάρχει ταρίφα για αυτούς τους εικονικούς γάμους. Business, γύρω στα 20.000 ευρώ είναι. Και στην Αμερική ήταν πολύ δεδομένο. Γιατί είναι εμπλεκόμενοι πολλοί, τα οποία τα λεφτά μοιράζονται σε όλους αυτούς που είναι εμπλεκόμενοι στον κύκλωμα αυτό. Εξάλλου, στη σημερινή εποχή τίποτα δεν γίνεται τζάμπα, έτσι δεν είναι? Η σημερινή εποχή έχει πολλά προβλήματα, όχι μόνο ότι δεν γίνεται τίποτα τζάπα, αλλά δεν περιμένει και κανένας το τζάπα και νομίζω ότι άμα περιμένεις τη ζωή σου γενικά το τζάπα, πας πίσω, πρέπει να κοιτάμε μπροστά. Mm-hmm. Αλλά πώς να κοιτάξουμε μπροστά, Βίκη, αν παρακολουθούμε την επικαιρότητα και βλέπουμε όλα αυτά που γίνονται, όλα αυτά που θέλει η Τρόικα ή οι ξένοι, εν πάση περιπτώσει, από εμάς. Το πόσες απολύσεις θέλουν να γίνουν στο δημόσιο τομέα, ειδικά. Βέβαια, και το πόσοι άνθρωποι και συνάνθρωποι μας φαίνεται ότι θα χάσουν τη δουλειά τους με αυτόν τον τρόπο. Υπάρχει όμως ένας άνθρωπος στην Κρήτη, ο οποίος κατά κάποιο τρόπο είχε προνοήσει έτσι, όλου αυτού που ζούμε τώρα. Δημόσιος υπάλληλος, έφυγε από μόνος του, από μόνιμη θέση που κατήχε στο δημόσιο, για να πάει να κάνει κάτι διαφορετικό. Και βέβαια εκείνος τώρα, επειδή και αυτό που επιχείρησε να κάνει, του έχει βγει σε καλό, είναι με ένα χαμόγελο.
Βέβαια. Τι πρόλαβε. Βέβαια. Και, μιλάμε για τον κύριο Γιάννη Σκραφνάκη, ο οποίος μετά από 14 χρόνια προϋπηρεσίας αποφάσισε ένα πρωί να φύγει ο άνθρωπος. Και έγινε μερικά χρόνια πριν, το 2005, mm-hmm. που τότε όλοι ήθελαν να μπουν στο δημόσιο. Για πάμε να ρωτήσουμε και τον ίδιο πώς πήρε αυτή την απόφαση και αν έβλεπε έτσι μπροστά αυτό που θα ερχόταν και που ζούμε εμείς τώρα. Καλό μεσημέρι στην Κρήτη, κύριε Σκραφνάκη. Γεια σας. Καλά εσείς. Επιλέξατε να αφήσετε μία μόνιμη θέση στο δημόσιο και να πάτε να κάνετε κάτι εντελώς διαφορετικό. Πλέον τώρα εσείς φτιάχνετε σαπούνια, χειροποίητα. Και φυτικά καλλιντικά. Και καλλιντικά, ακριβώς. Πώς πήρατε αυτή την απόφαση που, όπως είπε και η Βίκη που είναι εδώ δίπλα μου, τότε όλοι θέλανε με κάθε τρόπο μία θέση στο δημόσιο. Δηλαδή και μέσω βάζανε και δεν ξέρω εγώ τι. Ναι, πιστεύω ότι αυτό είναι το λάθος που συμβαίνει πολλά χρόνια τώρα. Επιτρέψτε μου να σας πω ότι δεν είμαι ο μόνος. Υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι που το έχουν κάνει αυτό, λίγοι βέβαια. Και σίγουρα αυτό είναι μια εσωτερική ανάγκη, πιστεύω, του ανθρώπου για να κάνει κάτι που αγαπάει. Και σίγουρα όταν κάνουμε κάτι που αγαπάμε, πιστεύω ότι πηγαίνει πολύ καλά. Δεν φοβηθήκατε να κάνετε αυτό το βήμα? Όχι, δεν φοβήθηκα, γιατί εκτός από τα σαπούνια και τα καλλιντικά, δεν σας κρύβω ότι είχα και έχω στο μυαλό μου πολλά πράγματα ακόμα που μπορεί να κάνει κάποιος στην Ελλάδα και να πάνε πάρα πολύ καλά. Τώρα που βλέπετε και ακούτε τους πρώην συναδέλφους σας και συνανθρώπους έτσι, όλων μας που βρίσκονται σε αυτή την πολύ δύσκολη και δυσάρεστη θέση να αγωνιούν πραγματικά αν θα τεθούν σε διαθεσιμότητα, αν θα χάσουν τη δουλειά τους. Εσείς τώρα που το βλέπετε λίγο εξ αποστάσεως, πώς σας φαίνεται όλο αυτό? Ναι, δυστυχώς η αλήθεια είναι ότι δεν είναι στην καλύτερη κατάσταση πλέον οι άνθρωποι του δημοσίου. Δεν φταίνε βέβαια και αυτοί, να το πούμε αυτό, υπήρξε μια γενική νοοτροπία τέτοια και εκτός αυτού λειτουργήσε και το κράτος έτσι και ο πατέρας, ξέρετε, ήθελε να νιώθει μια ασφάλεια για το παιδί του και τέλος πάντων όλο αυτό το σκεπτικό και η φιλοσοφία διαιωνίζονταν και φτάσαμε σε αυτό το αποτέλεσμα. Τώρα βέβαια είναι μια, να το πούμε έτσι, μια άλλη περίοδος που θα μπορούσε όμως το κράτος να δώσει ευκαιρία στην επιχειρηματικότητα. Και εμείς, κυρία Κίλια, να πούμε εδώ στην Κρήτη, σίγουρα μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Καλά, το κράτος πολλά θα μπορούσε να κάνει. Το θέμα είναι ότι δεν τα κάνει. Πείτε μου κάτι τώρα, με απόλυτη ειλικρίνεια. Εσείς πώς μπήκατε τότε στο δημόσιο? Σας ορκίζομαι γι' αυτό και πρέπει να το κόψω να ορκίζομαι, γιατί ορκίζομαι κάθε μέρα. Μπήκα τυχαία. Είχα βγάλει μια σχολή του Υπουργείου Υγείας, άνοιγε το Πεπαγνή τότε το νοσοκομείο. Είχα κάνει μια αίτηση ένα μήνα πριν να απολυθώ και ένα πρωί με ξύπνησε η μάνα μου και μου λέει: σε γράφουν εφημερίδες, παιδί μου, και θα πάω στο δημόσιο. Δεν χρειαστήκατε μέσο. Όχι. Να σας πω την αλήθεια, είπα όχι, τι έπαθα, γιατί από τότε είχα στο μυαλό μου άλλα πράγματα. Και είδατε αυτό το όχι, τι έπαθα, κόλλησα μετά 14 χρόνια εκεί. Πιστεύω ότι μετά σε το ότι έκανα πάντα και άλλα πράγματα. Τώρα δεν σας κρύβω, είμαι στο δρόμο, περιμένω ένα άνθρωπο, ένα συνεργάτη να μου δώσει κάτι πράγματα και μιλάω στο τηλέφωνο μαζί σας και μου φαίνεται παράξενο. Υπάρχουν πολλά πράγματα να κάνουμε. Εμείς σας περιμένουμε πάντως εδώ στην εκπομπή να έρθετε στην Αθήνα και να μας δείξετε τα ωραία σαπούνια και καλλιντικά που είναι χειροποίητα και έτσι από φυσικά αγνά υλικά. Να μας τα δείξετε εδώ ζωντανά στο στούντιο και να συνεχίσουμε την κουβέντα μας. Ναι, βρίσκομαι στον δρόμο, δυστυχώς δεν σας ακούω, αλλά θέλω να σας πω ένα αισιόδοξο μήνυμα. Θα μπορούσε η Ελλάδα να ζήσει με μια νησιωτική πολιτική. Το έχουν γράψει αυτό, υπάρχει το σχέδιο. Θα μπορούσε η Ελλάδα να ζήσει από την Αθήνα και μόνο από τον τουρισμό. Να καταλάβετε ότι εμείς φέτος είχαμε σαν Ελλάδα 17 εκατομμύρια τουρίστες. Έτσι λέγεται, δεν τις μετρήσαμε. Υπάρχουν στοιχεία γι' αυτό. Στη Βενετία, ας πούμε, στην Ιταλία, που είναι μια πόλη,
πάνε 17 εκατομμύρια τουρίστες το χρόνο σε μία πόλη. Η Αθήνα έχει πιο ενδιαφέρον από τη Βενετία, έχει πιο καλές αρχαιότητες, αλλά θα πρέπει να μπουν σε μία τάξη όλα. Να μπορεί κάποιος άνθρωπος να περπατήσει εύκολα, να μπορεί να αυξηθεί τις αρχαιότητες. Έχετε απόλυτο δίκιο. Λοιπόν, σας περιμένουμε εδώ στην εκπομπή να μας δείξετε τα σαπούνια και να συζητήσουμε και όλα αυτά που λέτε, γιατί η Κρήτη είναι και έτσι και ένα. Είναι το νησί μας που κάθε χρόνο υποδέχεται και πάρα πολλούς τουρίστες και τουρισμό. Τώρα τα 17 εκατομμύρια. Δεν ξέρω, δεν τα μετρήσαμε. Είναι υποσυζήτηση ακόμα. Ενώ οι 100.000 λίρες υπάρχουν. Υπάρχουνε. Και περιμένουν. Αν μας βλέπετε από την Κέρκυρα, θέλω να σας πω ότι έχετε πολύ μεγάλες ελπίδες να είσαστε ένα σημείο από τους κληρονόμους των 100.000 λιρών. Ήδη έχουν ξεκινήσει με αιτήσεις και προσπαθούν να βρουν το γεωνολογικό δέντρο, να δουν αν η κυρία που απεβίωσε. Εμείς θα δώσουμε πληροφορίες όμως, οπότε... Φαντάζεστε να βρούμε εμείς τώρα τους κληρονόμους. Μπορεί, έτσι κι αλλιώς έχουν κάνει κάλεσμα στον κόσμο. Θα τους βρούμε. Εγώ θέλω όμως τώρα να μάθω περισσότερα για τα περίεργα επαγγέλματα που υπάρχουν και για τα οποία πληρώνονται κάποιοι άνθρωποι. Και πληρώνονται και καλά. Επαγγέλματα που ίσως πολλοί από εμάς δεν θα τολμούσαμε. Ούτε καν να φανταστούμε ότι μπορεί να τα κάνουμε. Είναι επαγγέλματα που δεν θα μπορούσαμε ίσως να διανοηθούμε και να τα κάνουμε μερικά από αυτά. Κάποια από αυτά θεωρώ ότι είναι και πολύ εύκολα. Αυτό, ας πούμε. Ξεσκονιστής δεινοσαύρων, ας πούμε. Εντάξει, φαντάζει απλό. Δεν είναι άσχημο, αλλά... Να σου πω στο κοκαλάκι. Ναι, αλλά έχει μια ευθύνη όμως. Όταν είσαι σε ένα από τα μεγαλύτερα μουσεία δεινοσαύρων και είναι κάτι το οποίο, αν κάνεις ένα λάθος, δεν μπορεί να αντικατασταθεί αυτό. Σκυλοτροφία έτρωγες εσύ. Ανούλα μου, στην εποχή που ζούμε. Περίμενε, μη μου απαντήσει. Πάμε να δούμε. Για 40.000 ευρώ. Πάμε να δούμε το βίντεο και θα μου απαντήσει μετά. Όχι. Είστε ικανοποιημένοι από την εργασία σας? Σας γεμίζει? Τη θεωρείτε αρκετά ενδιαφέρουσα? Αν η απάντηση είναι όχι, σας έχουμε μία λίστα με τα πιο περίεργα επαγγέλματα, έτσι όπως τα απαθανάτησε με το φωτογραφικό της φακό η Νάνση Ρίκα Σιφ. Επαγγελματία φωτογράφος, η οποία κυνηγά ανθρώπους που κάνουν ασυνήθιστες εργασίες όπως δοκιμαστές σκυλοτροφής ή ξεσκονιστές δεινοσαύρων. Ο εξεταστής οσμής είναι σίγουρα ένα άγνωστο στους περισσότερους από εμάς επάγγελμα. Στα εργαστήρια του Hilltop, στο Σινσινάτι του Οχάιο, στις ΗΠΑ όμως, οι εξετάσεις οσμής διεξάγονται καθημερινά εδώ και 50 χρόνια σε αναπνοή, πόδια, νεογνά γάτας και πάνες. Αειδιαστικό. Στην προκειμένη περίπτωση, πρόκειται για μια δοκιμή που ακολουθεί ένα αυστηρό πρωτόκολλο για την αποτελεσματικότητα των αποσμητικών σώματος. Η Betty Lyons, που δηλώνει ικανοποιημένη από την καριέρα της, ξεκίνησε αυτή την ιδιαίτερη δουλειά πριν από 35 χρόνια. Ο μισθός της κυμαίνεται από 19 έως 52.000 δολάρια. Είναι εύκολο άραγε να είναι κανείς δίτης που μαζεύει μπαλάκια του γκολφ. Ο Jeffrey Blame φορά στολές κατάδεσης, πάχους τριών στρωμάτων και δένεται με εξοπλισμό κατάδεσης 45 λιβρών. Φέρει βαρύδια 18 λιβρών στη μέση του και 60 λίβρες μπαλάκια του γκολφ κρεμασμένα στο λαιμό του μέσα σε δίχτυ. Γλιστρά μέσα στο νερό στα γήπεδα γκολφ του Ορλάντο και μαζεύει τις μπάλες των άστοχων του αθλήματος. Τι τις κάνει αφού τις μαζέψει? Τις στέλνει σε εταιρεία φινερίσματος, η οποία τις πουλά στη μισή τιμή και ο ίδιος κερδίζει περίπου 5 με 10 cents για κάθε μία. Το κέρδος του φτάνει μέχρι και 90.000 δολάρια. Δοκιμαστής σκυλοτροφής ποιος θέλει να γίνει? Αν και μόνο στο άκουσμα ιδιάζεται, αυτό δεν είναι το κατάλληλο επάγγελμα για εσάς, χειρίζεται η Πατρίσια Πάτερσον. Στο κάμπους του Πανεπιστημίου του Κάνσας, η ίδια αναλύει δείγματα σκυλοτροφής ως προς τη γεύση φυσικά αλλά και για την υφή τους. Η Πατρίσια πραγματοποιεί δοκιμές τις οποίες συγκρίνει τη σκληρή υφή ενός σκυλομπισκότου σε σχημαμπριζόλας με 7 διαφορετικές τροφές για ανθρώπους, όπως κρεμμόδες τυρί, σκληρό τυρί, ελιές, καραμέλες, ασπράδι αυγού, ξηρούς καρπούς και λουκάνικα Φραγκφούρτης. Για την εργασία της αυτή αμείβεται με 40.000 δολάρια. Τι μπορεί άραγε να ψάχνει ένας επιθεωρητής chips? Σύμφωνα με τη Cindy Pina, στο εργοστάσιο πατάτας Cape Cod, αυτό που ψάχνει είναι παραψημένα πατατάκια, αλλά το πιο σημαντικό είναι να ελέγχει αν τα πατατάκια είναι κολλημένα μεταξύ τους. Κάτι τέτοιο, όπως λέει, μπορεί να καταστρέψει ολόκληρη τη σακούλα. Η Cindy κάνει αυτή τη δουλειά 12 χρόνια και παραδέχεται ότι τρώει πολύ λιγότερα πατατάκια τώρα σε σχέση με τότε που ξεκίνησε να δουλεύει. Επισκευαστής ρογμών? Ναι, καλά ακούσατε. Ο Jeffrey Klanzer κάνει μια πολύ σημαντική δουλειά. Αυτή του να γεμίζει τις ρογμές στο Black Hills της Νότιας Ντακότα. Οι συντηρητές που κάνουν αυτή τη δουλειά χρησιμοποιούν ένα μείγμα σκόνης, γρανίτη, έλαιο λιναρόσπορου και σκόνη λευκού μολύβδου.
Παρ' όλα αυτά, από το 1989 έχουν αρχίσει να χρησιμοποιούν σιλικόνη. Η συντήρηση γίνεται σε αιτήσια βάση και δεν υπάρχει αμφιβολία ότι πρόκειται για μια μνημειώδη στην κυριολεξία εργασία. Μπορεί το κατασκευαστής λαστιχένιων κοτόπουλων να μην ακούγεται καθόλου γκλάμορους δουλειά, όμως αποφέρει εκατομμύρια δολάρια. Ο Τζιν Ρόουζ ισχυρίζεται ότι τα λαστιχένια κοτόπουλα τον έχουν κάνει εκατομμυριούχο. Τα πουλά σε όλες τις ΗΠΑ εδώ και 25 χρόνια. Κανείς δεν μπορεί να εξηγήσει γιατί αυτά τα αντικείμενα έχουν τόσο μεγάλη απήχηση. Έχοντας ξεκινήσει την καριέρα του ως ιδιοκτήτης ενός καταστήματος με είδη τρίκ στα 17 του χρόνια, τώρα έχει αποδείξει ότι με το σωστό προϊόν και με λίγη τύχη ο καθένας μπορεί να πιάσει το jackpot. Για πάνω από 30 χρόνια ο Frank Bristed ξεσκονίζει κόκαλα 145 εκατομμυρίων ετών. Είναι ο μοναδικός που ξεσκονίζει τους δεινόσαυρους στο Μουσείο Smithsonian της Washington. 5 μέρες την εβδομάδα, τις πρώτες πρωινές ώρες, έχει στη διάθεσή του όλους τους δεινόσαυρους και τους ξεσκονίζει με ένα φτερό και με ηλεκτρική σκούπα. Κάτι που δεν κάνει ποτέ ωστόσο είναι να αγγίζει τα οστά. Στη φωτογραφία, ποσάρει με ένα στεγόσαυρο. Υπάρχει κάτι εντελώς περίεργο στο επάγγελμα της Julie Booker. Εργάζεται μόνο για την περίοδο αναπαραγωγής των ψαριών από τον Ιούνιο στον Οκτώβριο. Είναι καταγραφέας ψαριών και μένει ξάγρυπνη μερικές νύχτες μετρώντας ψάρια κάθε 10 λεπτά. Δουλεύει στο Ballard Lock στο Seattle και η καταμέτρηση που κάνει στα ψάρια βοηθά στο να ρυθμίζεται το δικαίωμα αλίας στην περιοχή. Συχνά ακολουθείται από τουρίστες. Το ξενοδοχείο St. Francis στο San Francisco καθάριζε τα κέρματά του για πάνω από 50 χρόνια και τα 20 από αυτά ο Arnold Barliner ήταν ο άνθρωπος που έκανε αυτή τη δουλειά. Γυαλιστής κερμάτων, μάλιστα. Ο άνθρωπος αυτός κάθε πρωί γυάλιζε όλα τα νομίσματα με ένα γυαλιστικό ασημικόν που δανειζόταν από την κουζίνα. Ο Άρνολντ πέθανε λίγα χρόνια πριν. Οι παλιοί του ξενοδοχείου τον μνημονεύουν ως έναν πραγματικό θησαυρό. Η λίστα με τα αλόκοτα επαγγέλματα είναι μακροσκελής, καθώς αυτοί περιλαμβάνονται μεταξύ άλλων η σχεδιάστρια μόδας για κούκλες Μπάρμπι, ο χειροπρακτικός αλόγων, ο συλλέκτης κουλικιών, ο καθαριστής δεξαμενών για καρχαρίες, ο κουρευτής γκαζών για ουρανοξύστες, ο δοκιμαστής τσίχλας, ο δοκιμαστής νεροτσουλήθρας, η γοργόνα, ο σύμβουλος συμπεριφοράς γατών, ακόμα και ο ανθρώπινος σάκος του box. Η επιλογή είναι δική σας. Καλή στα διαδρομία. Διαλέξτε γρήγορα, όλοι είναι επάγγελμα. Εγώ πήρα τα 40 χιλιάρικα το μήνα. Εσύ θεωρείς φιλοτροφή. Εγώ τα chips. Τα chips. Ναι, θα δοκίμαζα. Εσύ, Αλεξία. Εγώ το σχεδιάστρια μόδας για κούκλες Μπάρμπι. Εγώ το αυτός που ξεσκονίζει τα... Εγώ, αν και εγώ περίμενα. Σίγουρα δεν θα γινόμουν αυτό ο καθαριστή που καθαρίζει τα ενιδρία μέσα. Τα καρχαρίε. Με κλουβί μπαίνει μέσα. Δεν νομίζω. Εγώ πάντω εσύ περίμενα ότι θα πει το γυαλιστή κερμάτων. Δεν ξέρω γιατί. Δεν είμαι καλή στο γυάλισμα. Μην ταλαιπωρήσει. Πάντω, α πω κάτι. Αυτά τα πιο εύκολα επαγγέλματα από αυτά που είδαμε είναι και λίγο θέμα τύχη. Δηλαδή, μακάρι να σου δίνει κάποιο, δεν ξέρω εγώ, 60.000 δολάρια να ξεσκονίζει. Τους δεινόσαυρους. Και δεν έχει που είναι δοκιμαστής νεροτσουλήθρας, δεν είναι και ευχάριστο. Όλη μέρα κατεβαίνει νεροτσουλήθρας. Νομίζω ότι δεν μας ξέρουν, γι' αυτό δεν μας έχουν φωνάξει ακόμα. Αυτός που κάνει την έρευνα για τη συμπεριφορά με τις γάτες, τι κάνει. Σύμβουλο συμπεριφοράς γατών. Κάθε όλη μέρα και κοιτάει μια γάτα. Και νιαουρίζει. Όχι, δίνει προφανώς συμβουλές στους ιδιοκτήτες των κατοικιδίων. Δεν έχει η Μαρίκα να κάνει δεξιά το πόδι. Τι συμβουλές δίνει σε μια γάτα. Τι να σου πω, δεν είμαι συμβουλές που έχω γατό. Κοσάρικο. Το παίρνει καθώς το πεντάρικο. Το πεντάρικο. Πάντα στα πιο εύκολα λεφτά είναι από αυτή την κληρονομιά που ψάχνουν τους κληρονόμους τώρα. Αυτήν είναι δεν κάνεις τίποτα, απλά είσαι στην Κέρκυρα και περιμένεις. Και περιμένεις και κοιτάζεις το γενεολογικό σου δέντρο να δεις μήπως υπάρχει κάποια συγγένεια, κάτι. Δεν μπορούσα να πούμε κανένα όνομα να αρχίσει να ψάχνει. Μήπως υπήρχε κάποια θεία που πήγε στο εξωτερικό, στην Αγγλία. Για σκεφτείτε λίγο. Εσείς τώρα που μας βλέπετε, εμείς δεν είναι κανένας από εμάς από την Κέρκυρα. Όχι, δεν έχετε καταγωγικά κανένα. Όχι. Πενταήμερη πήγα, δεν πιάνει. Όχι, δεν πιάνει. Δεν πιάνει αμέσως, είδε λεφτά και τρέχει. Εσείς λοιπόν που έχετε καταγωγή από την Κέρκυρα, έχετε ελπίδες. Και η ελπίδα πεθαίνει τελευταία. Στον ποταμό, δίνει και την περιοχή. Μέχρι να βρούμε τώρα όμως τους κληρονόμους, πάμε λίγο να γυμναστούμε. Να δούμε έτσι αυτό τον εναλλακτικό τρόπο γυμναστικής, ο οποίος όμως έχει μπει πολύ έντονα στις ζωές μας. Εγώ δεν έχω δοκιμάσει πιλάτες. Στις ζωές μας. Λέμε τώρα, θα γυμναστούμε. Είναι αυτή η καλή πρόθεση που ξεκινάμε από Δευτέρα. Κάθε μήνα και κάθε εβδομάδα. Η Τζοάννα όμως πήγε, η Τζοάννα Χριστοφόρου, πήγε και έκανε πιλάτες. Έκανε την αρχή για όλους εμάς. Εμείς από εβδομάδα. Can you handle this?
Χάστε το τρέξιμο στο διάδρομο, τα βάρη και το αερόμπικ. Για ένα όμορφο και υγιές σώμα δεν χρειάζεται να ρίχνουμε κιλά υδρότα. Ψάχνοντας εναλλακτικούς τρόπους γυμναστικής, βρεθήκαμε σε ένα γυμναστήριο στην Καλλιθέα που είναι αποκλειστικά για γυναίκες και κάναμε πιλάτες. Μια μορφή άθλησης που ανταποκρίνεται στις ανάγκες όλου του κόσμου, άσχετα με το πόσο γυμνασμένος ή fit είναι κανείς. Γιατί να κάνει κάποιος πιλάτες? Για πολλούς και διάφορους λόγους. Διαφορετικές ασκήσεις, διαφορετικό αποτέλεσμα, χωρίς ιδιαίτερο κόπο αν κάποιος δεν έχει πολύ καλή σχέση με τη γυμναστική. Η φιλοσοφία του πιλάτες είναι ο συντονισμός εκτός του σώματος. Συμμετέχει το πνεύμα και η ψυχή. Σου δίνει τρομερή ευεξία. Πιστεύω ότι είναι το μυστικό της νεότητας. Ποιες ηλικίες το προτιμούν? Το πιλάτες δεν έχει ηλικία. Αλλά και η γυμναστική γενικότερα δεν έχει ηλικία. Θεωρώ ότι είναι μια γυμναστική η οποία είναι για όλα τα επίπεδα, διότι λειτουργείς με το ίδιο σου το βάρος. Τι είναι αυτό που δυσκολεύει κάποιον στο πιλάτες? Πιστεύω η αναπνοή σε πρώτη φάση. Γιατί ο περισσότερος κόσμος, όσο περίεργο κι αν ακούγεται, δεν ξέρει να αναπνέει. Κάθε αρχή και δύσκολη, αλλά επειδή έκανα γυμναστική, όχι, δεν θα έλεγα ότι ήταν δύσκολο. Εγώ πάλι θα έλεγα ότι με δυσκόλεψε αρκετά, από την άποψη ότι αργήσανε να λυθούν λίγο οι μυς, αλλά μετά κυριολεκτικά πέταγα. Εισπνοή, εκπνοή. Τα ωφέλη του πιλάτες είναι πάρα πολλά. Ευθυγραμμίζει τη σπονδυλική στήλη. Δεν επιβαρύνει τις αρθρώσεις. Δεν υπάρχει μυς του σώματος που να μην δουλεύει, με τη διαφορά ότι δεν καταπονείται το σώμα. Αυτό είναι το πιο ουσιαστικό απ' όλα. Είναι δηλαδή μια θεραπευτική άσκηση. Εάν κάποιος έχει πρόβλημα στα γόνατα, μπορεί να ασχοληθεί με το πιλάτες ή θα το επιβαρύνει? Και βέβαια μπορεί να ασχοληθεί με το πιλάτες, γιατί κάνουμε συγκεκριμένες ασκήσεις, μυϊκή ενδυνάμωση τετρακεφάλων, χωρίς να επιβαρύνονται τα γόνατα. Και επιβάλλεται να κάνει τέτοιες ασκήσεις. Ή αντίστοιχα στον αφιένα, ή αντίστοιχα στη μέση. Πολλοί άνθρωποι έχουν κύλες, έχουν δισκοπάθεια, έχουν αφιενικό. Αν εμένα προσωπικά με βοήθησε πάρα πολύ, γιατί είχα πρόβλημα με τα γόνατά μου, είχα μηνίσκο και στα δύο. Οπότε το πιλάτες πραγματικά με έχει απογειώσει. Ήταν η καλύτερη άσκηση που μπορούσα να κάνω. Τώρα με τον Μποσού δουλεύουν χέρια, πόδια, κουτί, κοιλιακή. Εγώ που έχω να κάνω κάποια χρόνια γυμναστική, θα μου είναι εύκολο ή δύσκολο? Θα σου είναι αρκετά εύκολο στην αρχή, γιατί πάντα ξεκινάμε από τις απλές ασκήσεις και μετά οι ασκήσεις εξελίσσονται. Όταν τελειώνετε ένα μάθημα πιλάτες, πώς νιώθετε? Εγώ προσωπικά χαλαρώνω τόσο πολύ που αν είχαν κρεβάτι δίπλα μου θα κοιμόμουν. Εγώ πάλι μπορώ να σου πω ότι νιώθω μια απίστευτη ζωντάνια, ενέργεια. Νιώθω δηλαδή ότι εκείνη τη στιγμή σαν να μην έκανα καθόλου γυμναστική. Το μάθημα κανονικά διαρκεί μία ώρα. Εγώ δεν έκανα ούτε 5 λεπτά. Παρ' όλα αυτά, ευεξία ένιωσα, χαλάρωσα, ενέργεια στο maximum και κούραση στο μηδέν. Μπράβο, Τζοάννα. Εμπρός στον δρόμο που χάραξε η Τζοάννα. Αλλά έτσι που μας το έδειξε όμως, δεν μας δίνει κίνδυνο να το κάνουμε κι εμείς. Άντεξε, να... Ναι, γιατί εμείς έτσι όπως είμαστε, εδώ είμαστε έτοιμοι για να μπούμε μέσα. Στην αρχή θα κάνουμε, ας τους να λέμε. Φαινότανε εύκολο. Φαινότανε. Να πούμε, πρόσεχε, εσύ χρωστάς και πράγματα σε αυτήν την εκπομπή, θα σε βάλω ότι γυμναστή. Ότι το πιλάτες είναι γυμναστική θεραπευτική, έτσι ξεκίνησε. Ναι, και... Για αυτούς που είχαν τραυματισμούς, ακριβώς, κυρίως για αθλητές. Δεν επιβαρύνει, γόνατα, τέτοια αυτά. Να πούμε ότι τώρα έχουμε έτσι ένα δωράκι για σας από το γυμναστήριο Body Care Ladies στην Καλλιθέα, που είναι μόνο για γυναίκες, για τις 5 πρώτες έτσι, τηλεθεάτρες που θα μας πάρετε τηλέφωνο στο τηλέφωνο της εκπομπής, το 211-55-55-50, θα κερδίσουν ένα πακέτο που περιλαμβάνει γυμναστική με όργανα και συμβουλές διατροφής μέχρι τα Χριστούγεννα.
Εμπρός λοιπόν, σηκώστε το τηλέφωνο και οι πέντε πρώτες που θα πάρετε τηλέφωνο στο τηλέφωνο της εκπομπής μας θα κερδίσετε το πακέτο μέχρι τα Χριστούγεννα. Mm. Έτσι, για να είστε fit τα Χριστούγεννα. Να πούμε όμως ότι ασφαλώς έχουμε σήμερα και τα δώρα μας, να σας δώσουμε να παίξουμε μουσικό quiz, ηλεκτρικές συσκευές από την εταιρεία Grupo Cucine. Αυτά είναι τα δωράκια μας και για σήμερα. Εσείς δεν έχετε παρά να καλέσετε στο τηλέφωνο της εκπομπής. Επίσης το ίδιο, 211-55-50-55-50. Να αφήσετε το όνομά σας, το τηλέφωνό σας και να παίξουμε μετά στη συνέχεια με τον Στέφανο ένα μουσικό quiz, εύκολο, και να σας δώσουμε πολλά πολλά δωράκια. Να πω γρήγορα και το Facebook και το Twitter, Μαγκαζίνο Life, μία λέξη. Πληκτρολογείτε και μας βρίσκετε. Διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Έχετε ωραία φωνή. Ελάτε στο μαγκαζίνο Life να σας ακούσουμε. Δηλώστε συμμετοχή στο 211-5550-540 και όλα μπορεί να αλλάξουν. Να δούμε πώς μπορούμε να εξοικονομήσουμε χρήματα και καύσιμα δηλαδή, που είναι τα καύσιμα σημαίνουν χρήματα είναι, στην τσέπη μας, είτε τα έχεις ή δεν τα έχεις. Εμείς θέλουμε να τα έχουμε, να κάνουμε οικονομία λοιπόν, και εσύ Βασίλη θα μας πεις σήμερα πώς. Θα λύσουμε απορίες, γιατί υπάρχουν διάφοροι μύθοι και πραγματικότητες. Τι ισχύει και δεν ισχύει. Και πόσο θα βγάζουμε και το πόρισμα κάθε φορά. Πόσα χρήματα κερδίζουμε. Εγώ θα σου θέσω τώρα ένα ερώτημα. Θα δούμε πρώτα το... Γιατί λες, δεν σου βάζω δύσκολα. Δεν ξέρω, μύθος ή όχι. Θα πάμε να δούμε όμως πρώτα το βίντεο και μετά ίσως θα μου δώσει και το βίντεο την απάντηση. Αυτό που λένε ότι να οδηγείς έτσι σε μια σταθερή ταχύτητα, χωρίς να πατάς πολύ γκάζι, να το αφήνεις και ξανά και τα λοιπά. Είναι, ας πούμε, ένας τρόπος να εξοικονομείς σίγουρα, καύσιμα. Αυτό, ναι. Άμα δεν πατάς συνέχεια τον γκάζι, πάτα, άφησε, πάτα, άσε. Και εσύ τον γκάζι πάτησες, τώρα απάντησες πριν το βίντεο. Τέλος πάντων, πάμε να δούμε και τους άλλους τρόπους. Πολύ ωραία παίξαμε. Πάμε όμως να μάθουμε κάτι που σίγουρα θα κάνει καλό στην τσέπη μας. Υπάρχουν πολλές θεωρίες που σχετίζονται με την κατανάλωση καυσίμου σε ένα αυτοκίνητο. Μύθοι, πραγματικότητες. Τι όμως ισχύει, θα τα μάθουμε τώρα, σε λίγο. Όταν κάνουμε χρήση του κλιματιστικού, αυξάνεται η κατανάλωση. Θα έλεγα πως ναι. Τουλάχιστον 5% όταν ταξιδεύουμε και γύρω στο 10% όταν κινούμαστε εντός πόλης. Υπάρχει σημαντική διαφορά στην κατανάλωση καυσίμου όσον αφορά την ταχύτητα του αυτοκινήτου. Εδώ θα πρέπει να ξέρετε ότι όσο περισσότερο πατάτε τον γκάζι, τόσο αυξάνει και η κατανάλωση. Τι ισχύει με τα ανοιχτά παράθυρα? Είναι ωραίος ο καθαρός αέρας που έρχεται μέσα στο αυτοκίνητο, αλλά να είστε σίγουροι ότι και η κατανάλωση σε αυτή την περίπτωση θα αυξηθεί τουλάχιστον 5%. Βέβαια, θα πρέπει να ξέρετε ότι σημαντικό ρόλο παίζει το πόσα ανοιχτά παράθυρα έχουμε και ποια είναι η κατασκευή του αυτοκίνητου μας. Για πάμε και σε κάποια άλλα σημεία του αυτοκινήτου για να δούμε αν επηρεάζεται σημαντικά η κατανάλωση καυσίμου. Ελαστικά. Αν έχετε χάσει, φίλες και φίλοι, το 1/3 του αέρα.
να ξέρετε ότι εκεί πέρα η κατανάλωση θα αυξηθεί κοντά στο 15%. Προχωράμε λίγο πιο πέρα και πάμε στον κινητήρα του αυτοκίνητου. Oh. Συνεχίζω. Συντήρηση του αυτοκίνητου. Αν δεν κάνετε σωστή συντήρηση και σας βγάλει κανένα 2-3 ψεγάδια, μπουζί, φίλτρο αέρα κλπ, να ξέρετε ότι η αύξηση στην κατανάλωση θα φτάσει ίσως και το 50%. Απίστευτο. Και κάτι το οποίο εμείς δεν το έχουμε, αλλά το συναντούμε συχνά πυκνά στους ελληνικούς δρόμους, είναι αυτό εδώ το σημείο. Εδώ συνήθως πολλοί βάζουν μπαγκαζιέρες, βάζουν σχάρες για ποδήλατα. Να ξέρετε ότι και σε αυτή την περίπτωση, ειδικά στην περίπτωση που έχουμε μπαγκαζιέρα, η κατανάλωση θα αυξηθεί κοντά στο 20%. Άρα, αν δεν την χρειάζεστε, καλό είναι να μην την χρησιμοποιείτε. Άντε και προσοχή στην κατανάλωση, έτσι. Θες να μας κάσεις, air condition δεν πρέπει να ανάψουμε, το παράθυρο πρέπει να είναι κλειστό. Και εγώ αυτό ήθελα να σκάσουμε. Εντάξει, ας ανοίξουμε λίγο το air condition, το κλιματισμό. Τι είναι καλύτερα, να ανοίξουμε το air condition ή να ανοίξουμε το παράθυρο? Αναλόγως στις καιρικές συνθήκες. Άμα δεν είναι πιο οικονομικό, σε ρωτήσαμε. Α, οικονομικό ή πιο καλό. Ναι, τι είναι πιο οικονομικό? Εγώ θα χρησιμοποιούσα το κλιματισμό καλύτερα. Το κλιματισμό. Αν το αυτοκίνητο είναι βρώμικο, παίζει ρόλο. Εντάξει, όχι και τόσο. Όχι και τόσο. Μην νομίζω ότι εγώ ήταν δικιά μου ερώτηση, ήταν του Γιώργου του Νικολαίδη η ερώτηση αυτή. Ο Γιώργος έκανε τέτοια ερώτηση. Μάλλον έχει πολύ βρώμικο αυτοκίνητο και τον ενδιαφέρει. Και το καίει λίγο παραπάνω, μου φαίνεται. Ξέρει κάτι που δεν ξέρουμε? Εντάξει, αυξάνεται η κατανάλωση, αλλά ελάχιστα, δηλαδή μηδαμινά. Θα έλεγα. 0,5%. 0,0% τόσο. Αμεληταίο. 20-30% στην κατανάλωση του καυσίμου είναι πολύ μεγάλο ποσοστό. Αυτό έχει να κάνει και με το σέρβις κυρίως. Αν ποτέ... δεν έχουμε πάει για σέρβις στο αυτοκίνητο, και πώς το αν έχει χαλασμένα μπουζί. Το μπουζί, ναι. Είναι αυτό το πραγματάκι που πετάει το καύσιμο μέσα. Το βλέπουμε όταν ανοίγουμε το καπό. Εντάξει, όταν το πάμε για σέρβις το ελέγχουν. Ε. Ειδικά εμείς οι γυναίκες αμέσως το καταλάβουμε. Εσύ ξέρεις που είναι το μπουζί, Αλεξία. Όχι, αυτό λέω, αμέσως το καταλάβουμε που είναι το μπουζί. Δεν το ξέρει κάποιος. Είπαμε, ας το πηγαίνουμε για σέρβις. Ναι, τώρα λεφτά δεν υπάρχουν. Λοιπόν, να σου πω κάτι. Είναι πάρα πολύ ωραίο να κάνουμε έτσι ένα, να μας κάνεις ένα μάθημα. Ναι. Μορφωτικό εγώ, όταν ανοίγει το καπό, τα χάνω. Ξέρω ίσα-ίσα που είναι να ελέγξεις, ας πούμε, το λάδι και αυτά. Λάδι, νερό ψυγείου. Το λέω απλά. Το νερό ψυγείου έχει δύο δοχεία, μπερδεύομαι. Έχει και ένα άλλο δοχείο. Ναι, ξέρετε να ανοίγετε το καπό? Εγώ δεν ξέρω. Περίμενε, ξέρουμε. Δεν ήξερα. Πώς ανοίγει το καπό? Ξεκινάμε από εκεί. Πώς ανοίγει το καπό? Δεν ξέρω. Κάτι έχει ένα κουμπί κάτω από το τιμόνι. Άμα δεν το ξέρεις, παίρνεις το βιβλιαράκι, διαβάζεις και σου λέει πώς ανοίγει το καπό. Ξεκινάμε από εκεί. Και μετά πολύ απλό. Πού έχει μπουκαλάκια, ελέγχουμε τα μπουκαλάκια. Τα μπουκαλάκια. Έχει διάφορα μπουκαλάκια το αυτοκίνητο. Υγρά φρένων. Εντάξει, κορίτσια μας δουλεύει τώρα. Δεν είναι μπουκαλάκια με άλλα μπουκαλάκια. Βασίλη, θα μας τα δείξεις αυτά για να μην μας πιάνουν αδιάβαστες. Σε ένα τα επόμενα θέματα. Ακριβώς. Τα μπουκαλάκια. Με κούκλες, φαντάζομαι, δεν έπαιζες εσύ, μικρός. Με αυτοκινητάκια. Με αυτοκινητάκια. Πώς φαίνεται ο άνθρωπος. Όπως τα περισσότερα αγόρια του. Εσείς όμως παίζετε με κούκλες. Φυσικά. Θυμάστε την αγαπημένη σας κούκλα? Εγώ ήταν μια... η Χάιντι. Η Χάιντι. Τη θυμάστε? Που ήταν και τηλεοπτική σειρά. Εσύ, ναι. Τη θυμάσαι? Μιράντα τη λέγανε. Μιράντα, την έχεις ακόμα? Την έχω ακόμα, ναι. Εσύ, και εγώ, εμένα τις κρατάει όλες, μαμά μου. Αν κι εσείς έχετε την αγαπημένη σας κούκλα και της έχετε βγάλει κανένα χεράκι, κανένα ποδαράκι ή τα παιδιά σας, υπάρχει τώρα η λύση. Υπάρχει το γιατρείο για κούκλες και κοντά μας σήμερα είναι η Ειρήνη Πρίντεζη, που είναι η γιατρός για τις κούκλες, που θα μας κάνει καλά τις κουκλίτσες μας τις αγαπημένες. Γεια σας, καλησπέρα. Αν και έχουμε ένα ματάκι, χαιρετάμε. Εδώ μας λείπει το ματάκι. Μας λείπει το ματάκι, μας λείπει το κορμάκι. Το οποίο θέλει φτιάξιμο. Σίγουρα δεν αποφασίζουμε να φτιάξουμε την κάθε κούκλα, αλλά ίσως την αγαπημένη μας ή αυτήν που την έχουμε πληρώσει έτσι κάτι της παραπάνω, αξίζει να τη φτιάξουμε. Ελάτε από εδώ να δούμε όλες τις κούκλες και
ήρθαμε και σας επισκεφτήκαμε και στο γιατρείο σας. Ναι, σωστά. Με όλους τους ασθενείς. Όλους μπορώ να πω, ναι, πραγματικά. Και τις παραδοσιακές, γιατί και αυτές πρέπει να δώσουμε μία βάση παραδοσιακές, mm-hmm. όπως είναι αυτή εδώ. Αυτή εδώ είναι. Αυτή είναι από την Κέρκυρα. Αυτή είναι από την Κέρκυρα. Έχουμε μέσα σε ένα χώρο πάρα πολλές διαφορετικές φορεσιές. Αυτή είναι από τη Λευκύμη της Κέρκυρας, η οποία διαφέρει από τη Γαστούρη, από την Ποδιά, από το Κεφαλοδέσιμο. Ναι. Και από τις κορδέλες πίσω. Αυτές οι κορδέλες πίσω στην πλάτη της, γυρίστε τη, ναι. πίσω, έχουν νόημα που υπάρχουν εκεί. Είναι τα λεγόμενα προξενιά. Αυτά εδώ. Ναι, ναι, ναι. Όταν πήγαινε κάποιος νέος να ζητήσει την κόρη από τη μητέρα της, η μάνα της έβαζε από πίσω μία κορδέλα ναι. και μετά έβγαινε στο δρόμο για να δείξει ότι έχει πάρα πολύ προξενιά. Ότι τη ζητάνε πάρα πολύ δηλαδή, γαμπρή. Α, κάθε γαμπρός είναι κάθε και μία γαμπρός κορδέλα. Είναι και μία κορδέλα. Βέβαια, η μαμά θα έβαζε και λίγο παραπάνω, τέλος πάντων. Και ποιος γαμπρός κέρδισε, αυτός με το πιο ωραίο χρώμα κορδέλας. Δεν ξέρουμε, αυτό πρέπει να το ρωτήσουμε. Λοιπόν, αυτή η κούκλα τι είχε? Αυτή τίποτα. Αυτή είναι φτιαγμένη εξ ολοκλήρου από μένα, πρόσωπο, σώματα πάντα. Είναι μια τεχνική που τη διδάχτηκα στην Κωνσταντινούπολη. Είναι φτιαγμένη με βαμβάκι και με κόλλα. Και μετά είναι ζωγραφισμένη. Και από έρευνα που θα κάνω στα σπίτια, στα μουσεία, στα βιβλία. Θα την ντύσω σε μικρογραφία τη μεγάλη φορεσιά. Αυτό τώρα είναι η δημιουργία δικιά σα. Πάμε όμω τώρα να μάθουμε για τι κούκλε που... του γιατρίου που έχουν πρόβλημα. Και να σα πω, έχω κι εγώ διάφορα ατυχήματα στο σπίτι με τι κόρε μου. Όλο και κάπου, ας πούμε, βρίσκω από μία κούκλα. Κάτι λείπει. Και βρίσκω διάφορα άκρα. Εδώ μα λείπει το χέρι, το οποίο πρέπει να μπει ένα χέρι. Αυτή εδώ της έχει βγάλει κάποιο φωνικό χεράκι το μάτι, το οποίο πρέπει να μπει το ματάκι και επειδή με την πάρω αυτή είναι χρόνου... τρομακτική, κυρία Πρίντεζη. Όσο καημενούλα, αυτή άμα θα μπει εδώ θα την ανοίξω και θα της βάλω μέσα το ειδικό που χρειάζεται για να στέκεται όρθιο. Μετά θα ντυθεί, θα λουστεί, θα μπει και το ματάκι, θα γίνει και το σχετικό μακιγιάς και θα είναι πολύ ωραία. Τώρα στο γιατρείο σας δέχεστε όλες τις κούκλες, περιπτώσεις. Όλες τις περιπτώσεις. Χωρίς μάτια, χέρια, πόδια, μαλλιά, ρούχα, τα πάντα. Δηλαδή μπορεί να έρθει μια κούκλα μέσα σε μια σακούλα, χώρια, χέρια, αυτή είναι καινούρια. Έρχονται και κούκλες πάρα πολύ παλιές, οι οποίες είναι ανεκτήμητες. Κούκλες από τις αρχές. Οι κούκλες έχουν αξία. Όχι συναισθηματική, ενώ τώρα να είναι αξίας. Ας πούμε, εγώ αν βρω μία κούκλα από την προσγιαγιά μου, θα έχει και αξία. Ναι. Πώς μπορούμε, δηλαδή θέλω να πω ότι είναι συγκεκριμένες κούκλες που έχουν αξία, δεν λέει πορσελανένιες. Οι πολύ παλιές, οι οποίες είναι με μία ιδιακή κατασκευή φτιαγμένες, και δεν υπάρχουν σήμερα και αυτές είναι ανεκτήμητες. Ας πούμε, έχω βρει Μπάρμπι, τότε που η Μπάρμπι δεν ήταν στο μέγεθος τώρα που είναι τώρα, που ήταν μεγάλες, πολύ μεγάλες. Παλιότερες. Οι πρώτες Μπάρμπι που είχαν βγει και είναι πολύ σπάνιες και αυτές. Τι κόστος έχει να φτιάξουμε την κούκλα μας? Εξαρτάται τι πρόβλημα έχει. Αν θα μπουν λάστιχα, γιατί αυτή δεν παίρνει λάστιχα, υπάρχουν οι κούκλες οι οποίες έχουν τα χεράκια τους, τα πόδια και το κεφάλι, όλα μαζί ενώνονται με λάστιχα. Περίπου, δηλαδή από τι τιμή ξεκινάει? Από 20 ευρώ. Από 20. Και φτάνει μέχρι? Εξαρτάται, τι φόρεμα θέλει, τι ύφασμα θέλει, πώς το θέλει, όλα μετά. Εσείς πόσο χρόνο χρειάζεστε, ας πούμε τώρα, πόσο χρόνο θα χρειαστείτε για αυτή την κούκλα? Εντάξει, αυτή πρέπει να βρω και ένα μάτι. Αν δεν βρω το μάτι, θα πρέπει να το κατασκευάσω εγώ το μάτι, γιατί είναι δύσκολο να μπει εδώ μέσα. Αυτό εδώ δεν είναι πάρα πολύ δουλειά. Εντάξει, αυτή δεν έχει πολύ δουλειά. Ναι. Υπάρχουν όμως άλλες που έχουν πάρα πολύ δουλειά. Πάρα πολύ δουλειά. Έχουν βγει τα μάτια, είναι δύσκολο να μπουν. Η κάθε κούκλα, φαντάζομαι, έχει και μία ιστορία. Και ίσως εκείνοι που επιλέγουν να έρθουν να γιατρέψουν την κούκλα τους, σας λένε ίσως και την ιστορία της κούκλας, γιατί θέλουν να σας μεταφέρουν, ας πούμε, το πόσο σημαντική μπορεί να είναι αυτή η κούκλα για εκείνους. Ποια είναι έτσι πιο συγκινητική ιστορία που έχετε ακούσει? Υπάρχουν άπειρες ιστορίες. Αυτές που έλεγα και στα παιδιά όταν ήρθανε και γυρίσαμε στο σπίτι, ήταν ένας παππούς, ο οποίος με πήρε τηλέφωνο, μεγάλος άνθρωπος, φαινότανε και από τη φωνή του, και μου λέει, ξέρετε, εγώ είμαι μεγάλος, τώρα ντρέπομαι, το είπε μια, το είπε δυο, λέω, τι πρόβλημα έχετε? Μου λέει, πέθανε η γυναίκα μου και έχω τον Νικολάκη, αλλά ο Νικολάκης του είχαν βγει τα χέρια, τα πόδια και ήταν κρεμασμένος ο κακομοίρης.
όπου μου λέει, του λέω κάθε μέρα καλημέρα, αλλά πώς να του πω έτσι, να έρθω να τον φτιάξω. Ήρθε λοιπόν, το έφτιαξα. Ήταν γυμνός ο Νικολάκης. Λέω να του κάνουμε και ένα κοστούμάκι. Ναι, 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 μου λέει να του κάνουμε και ένα κοστούμάκι, να είναι ωραίος. Οπότε να τον βάλω δίπλα και να του λέω καλημέρα κάθε πρωί για να έχει συντροφιά. Ναι. Υπάρχουν πάρα πολλές περιπτώσεις και ευχάριστες και δυσάρεστες, μπορώ να πω, που έχουν αναμνήσεις. Οπότε τις φέρνουν και τις φτιάχνουν. Mm-hmm. Σας φέρνουν περισσότερο παλιές κούκλες ή και καινούργιες που όμως τα παιδάκια, επειδή είναι παιδάκια, τα βγάζουν. Όχι, όχι. Μου φέρνουν παλιές, μου φέρνουν μεγάλοι άνθρωποι κούκλες, οι οποίοι θέλουν να τις έχουν, να τις φτιάξουν για να τη δώσουν στα παιδιά και στα εγγόνια. Γιατί όταν είναι μία κούκλα μέσα σε μία σακούλα, υπάρχουν πάρα πολλές παλιές κούκλες, οι οποίες σταματάνε εδώ, έχουν ένα στρογγυλό για να κινείται. Από εδώ μέχρι εδώ είναι χωριστά. Εδώ έχει πάλι ένα στρογγυλό για να κάνει κλειδώση. Ναι, οπότε είναι καμιά 18 κομμάτια. Αυτές εδώ οι κούκλες που μας έχετε φέρει, κυρία Πρίντεζη, που είναι και διάφορα επαγγέλματα, ναι, αυτές είναι τα επαγγέλματα που χάνονται. Mm-hmm. Έχω κάνει μια έρευνα, τα επαγγέλματα είναι τουλάχιστον 42-43 που έχουν πλέον χαθεί. Από εκείνη την πλευρά είναι ο τσαγκάρης, ο οποίος είναι φτιαγμένος εξ ολοκλήρου από μένα. Mm-hmm. Και από εδώ είναι ο παγωτατζής, ο οποίος τον γράφω τον Ντουρματζή Κωνσταντίνου Πόλεως. Όταν ήμασταν παιδιά που πηγαίναμε και παίρναμε το παγωτό, το παιδάκι το ένα, το κοριτσάκι πληρώνει να πάρει και ο μικρός έχει το παγωτό του και το γλύφ και κρατάει και το τρενάκι του. Υπάρχουν πάρα πολλά επαγγέλματα, τα οποία είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα και είναι καλό να το μαθαίνουν και τα παιδιά τα οποία δεν ξέρουν. Ο φωτογράφος, είναι ο καλαθάς, είναι πάρα πολλά. Εμείς, εγώ τουλάχιστον, mm-hmm. που είμαι και μεγαλύτερη, λίγο πολύ τα έχω ζήσει, αλλά τα παιδιά τα σημερινά δεν τα ξέρουν. Τα κάνω και στο σχολείο πολλές φορές και είναι καλό αυτό. Σας ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν σήμερα κοντά μας και έτσι νομίζω ότι μπορεί να δώσαμε και μία ιδέα σε κάποιες φίλες που μας βλέπουν να ξαναθυμηθούν την κούκλα από τα παιδικά τους χρόνια και να πάνε έτσι να τις κάνουν ένα μικρό σέρβις. Την παιδική τους ηλικία, σωστά. Ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ. Δεν έχετε καμία σχέση με τον Γιώργο τον Πρίντεζη, τον πρωτοαθλητή. Όχι, του μπάσκετ. Όχι, τον ανιψιό μου τον λένε. Γιώργο, αλλά όχι. Όχι, άλλο Γιώργο αυτό. Άλλο είναι, ναι, τον ξέρω. Εμείς πάμε να μαγειρέψουμε. Βασικά δεν θα μαγειρέψουμε, θα κατασκευάσουμε μπόμπες, σαντουιτσάκια δηλαδή, για το παιδικό πάρτι που θέλουμε να ετοιμάσουμε. Σοφία. Γεια σου, Κίμου. Θέλω να μάθω σήμερα πώς θα φτιάξω την μπόμπα για το παιδικό πάρτι που θα κάνει είτε η μία κόρη είτε η άλλη. Βέβαια. Πάντα αναρωτιόμουν πώς μπορώ να στήσω αυτό το πράγμα και συνήθως το περνάω έτοιμο. Πανεύκολο είναι, θα δούμε τον τρόπο σήμερα. Mm-hmm. Ήρθαμε να βάλουμε μπόμπα σήμερα στο μαγκαζίνο Life. Γι' αυτό το διευκρίνησα στην αρχή, λέω σαντουιτσάκια εννοούμε, δεν εννοούμε κάτι άλλο. Λοιπόν. Θα κάνουμε λοιπόν μία μπόμπα, η οποία δεν είναι όμως μόνο για τους μικρούς, θα είναι μία μπόμπα έκπληξη και για τους μικρούς και για τους μεγάλους. Α, ωραία, μου αρέσουν οι εκπλήξεις. Γι' αυτό και έχουμε αρκετά υλικά, mm-hmm. που είναι περισσότερο έτσι. Σε μία μπόμπα θα συνδυάσουμε και για. Θα παίρνει ο καθένας το κομματάκι μεγάλους. Του και δεν θα ξέρει τι θα βρει μέσα. Mm-hmm. Απλά θα φτιάξουμε μία μπόμπα που θα είναι για τους μικρούς και μία μπόμπα που θα είναι για τους μεγάλους. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε λοιπόν να πούμε τα υλικά μας. Τα οποία πάλι θα πω ότι μπορεί να τροποποιηθούν ανάλογα με το πώς θέλει το βαλάντιό μας, πόσο έχει δηλαδή να διαθέσει. Η τσεπούλα μας. Τα πιο απλά υλικά σίγουρα θα βγάλουν ένα πιο οικονομικό αποτέλεσμα. Λοιπόν, από αλαντικά, εγώ έχω επιλέξει ζαμπόν, χειρομέρι, mm-hmm. έχω επιλέξει γαλοπούλα και πάριζα. Ναι. Η πάριζα είναι, ας πούμε, η πιο οικονομική μας λύση. Mm-hmm. Από εκεί και πέρα, τυράκι του τοστ που μπορεί να είναι ένταμι, γκούντα ή ναι. κασέρι, οτιδήποτε. Απλά το ένταμι και το γκούντα είναι τα πιο οικονομικά. Ναι. Τυροσαλάτα. Έχουμε, θα κάνουμε ένα πολύ ωραίο dressing πάνω στο ψωμάκι με λαδάκι και ρίγανη. Ναι. Το έχω αρωματίσει ήδη αρκετή ώρα πριν για να πάρει το λάδι τη γεύση της ρίγανης. Έχουμε λοιπόν το μπλε τυράκι μας, το ροκφόρ. Για τους μεγάλους μάλλον. Για τους μεγάλους. Ανθότυρο. Ναι. Τρίμα φέτας. Ναι. Και το τονίζω τρίμα είναι πιο φτηνό και έτσι μπορεί να μας βγει πιο φτηνό το κοστολόγιο στην μπόμπα μας. Από λαχανικά θέλουμε ντοματούλα και μαρουλάκι και ό,τι άλλο τραβάει η όραξή μας. Βουτυράκια, τα οποία εδώ έχω επιλέξει. Είναι διαφορετικά. Ναι, ναι.
Έχω επιλέξει λευκό βούτυρο αγελαδινό και έχω επιλέξει και μαργαρίνη. Ωραία. Ο καθένας βέβαια μπορεί να βάλει ό,τι θέλει εδώ. Ό,τι ή θέλει. Το ένα ή το άλλο. Λοιπόν. Και αυτά εδώ είναι τα ψωμάκια. Ακριβώς. Τα οποία θα μπορούσε πάλι να αλλάξουν και να τροποποιηθούν. Δηλαδή χρησιμοποιούμε το ψυχατόστ γιατί είναι πιο καλό όταν το τρώμε. Δηλαδή δεν τρώμε την κόρα και είναι και ωραίο στην παρουσίαση και ωραίο στο στόμα όταν το τρώμε. Ναι. Είναι όμως πιο ακριβό. Οπότε έχουμε την άλλη εναλλακτική λύση. Να πάρουμε αυτό. Το κανονικό μας το τοστάκι. Να το κόψουμε. Ακριβώς. Θες να μου κόψεις δύο τοστάκια να φτιάξουμε και δύο τέτοια. Να, μάλλον όχι αυτά γιατί είναι στραβά. Ας μου κόψεις δύο από αυτά εδώ. Ό,τι θέλεις. Κόβουμε λοιπόν δύο από αυτά. Ξεκίνα εσύ, εγώ θα κόψω αυτά. Βεβαίως. Να δούμε πώς θα φτιάξουμε την μπόμπα. Λοιπόν, πάρεις τα έτοιμα αυτά. Εγώ λοιπόν παίρνω το ψυχατόστ, το οποίο κλασικά θα γεμίσω, θα ξεκινήσω με το αγελαδινό μας το βούτυρο. Mm-hmm. Τώρα την ποσότητα του βούτυρου πάλι την αποφασίζουμε. Είναι όμως απαραίτητο να μπει βουτυράκι γιατί θα ενώσει καλύτερα το σαντουιτσάκι μας. Διαφορετικά θα διαλύσει, δεν θα μπορεί να μαστιθεί σωστά. Εδώ λοιπόν εγώ λέω να βάλουμε γαλοπούλα. Mm-hmm. Σκέτη γαλοπούλα και να το κλείσουμε με αυτό. Βουτυράκι λοιπόν και στην άλλη μας τη φετούλα, διότι ούτως ή άλλως πρέπει να μπει όπως είπαμε για να κλείσει καλά το καπάκι από πάνω. Και προχωράμε στην επόμενη μας μπόμπα, στην οποία εδώ πάμε στην έκπληξη, το κάνουμε με μαργαρίνη. Ωραία. Βάζουμε άλλο βουτυράκι, να μην ξέρει τι θα βρει ο άλλος από κάτω. Έτσι, έξυπνο δεν είναι. Να μπορεί ο καθένας να λέει τώρα τι θα φάω εγώ. Οπτικά ούτως ή άλλως δεν θα μπορεί να το δει γιατί θα το τυλίξουμε. Οπότε του έρχεται η μεγάλη έκπληξη. Το σαντουιτσάκι είναι ολόκληρο όπως βλέπεις. Ναι. Προχωράμε λοιπόν στο δεύτερο σαντουιτσάκι μας. Το οποίο εγώ θα έλεγα να το κάνουμε αυτή τη φορά με πάριζα. Ναι. Και ίσως να βάλουμε και λίγο τυράκι. Και να το κλείσουμε κλασικά. Θέλεις να μου αλείφεις κι εσύ. Να λείψω, για... να βάλω εγώ γαντάκια. Βεβαίως. Έτσι για να... γιατί θα το φάμε μετά. Βεβαίως. Βεβαίως. Ούτως ή άλλως τα χέρια της μαγείρισσας είναι πάντα καθαρά. Πάντα καθαρά. Επειδή τώρα δεν ξέρω εμένα τα δικά μου πόσο καθαρά είναι. Ωραία. Λοιπόν, προχωράμε λοιπόν. Και βλέπω πολλά μάτια εδώ που θέλουν να δοκιμάσουν την μπόμπα σου, οπότε θα βάλω προχωράμε γαντάκια. Σε άλλη μια παιδική μπόμπα, ναι. Η οποία αυτή τη φορά θα γίνει με χειρομέρι. Βάζουμε λοιπόν πάλι βουτυράκι. Βάζουμε χειρομέρι, καλύπτουμε πάλι το από πάνω μέρος του σάντουιτς, δηλαδή στην ουσία φτιάχνουμε σαντουιτσάκια, σαντουιτσάκια όπως βλέπεις. Τα οποία κλείνουν, είναι όλα δηλαδή, να σου πάρω ένα από εδώ και να το κλείσω. Να βάλουμε το βουτυράκι στη μέση. Βεβαίως. Εσύ θα, βέβαια δεν θα μου βάλεις βουτυράκι τώρα, θα μου βάλεις τη ροσαλάτα. Θα προχωρήσουμε στις μπόμπες των μεγάλων τώρα, οπότε θα σου φέρω κοντά σου την τυροσαλάτα. Το βουτυράκι λοιπόν παραμένει για τα παιδάκια. Όχι το βάζω. Μεγάλη... Κανονικά, μόνο από τη μία μεριά. Ναι, από τη μία μεριά και μετά όταν θα καλύψουμε με το αλαντικό μας ή με το τυρί μας, κάνουμε και από την άλλη. Έτσι. Ωραία. Λοιπόν, τώρα έχουμε κάνει ήδη λοιπόν τρία σαντουιτσάκια, τα οποία μπορούν να αποτελέσουν την πρώτη μπόμπα που μπορούμε να δείξουμε. Αφού φυσικά την κόψουμε, κόβουμε λοιπόν την μπόμπα μας. Κόβουμε λοιπόν την μπόμπα μας. Πού το βάζω αυτό? Αυτό θα το βάλεις δίπλα εδώ και θα το καλύψεις με οτιδήποτε θέλεις από τα λαντικά μας. Πάρ' το και κάλυψε το με όποιον τρόπο θέλεις. Έχουμε λοιπόν ήδη φτιάξει τα πρώτα τριγωνάκια μας. Ναι. Θα μπορούσαμε αυτά τα τριγωνάκια να τα κόψουμε ακόμα μικρότερα. Δηλαδή να γίνει άλλο ένα κόψιμο εδώ. Δεν θα διαλυθεί, όχι. Δεν θα διαλυθεί γιατί ούτως ή άλλως μετά αυτό θα τυλιχτεί. Που σημαίνει ότι θα έχει προστασία ολογυρά του. Ναι. Και μπορούμε να βάλουμε και ωραίες κορδελίτσες και να γράψουμε ωραία. Το όνομα του παιδιού μας με ένα μαρκαδόρο. Οτιδήποτε θέλουμε μπορούμε να κάνουμε μετά. Οπότε, εάν θέλουμε να τα κάνουμε μικρότερα για να καλύψουμε περισσότερα άτομα, τα κάνουμε μικρότερα. Να είναι σαν μπουκίτσες πιο πολύ. Ακριβώς, ακριβώς. Λοιπόν, και προχωράμε λοιπόν σε μία μπόμπα μεγάλων τώρα, την οποία ήδη την έχει φτιάξει, που είναι με τυροσαλάτα και γαλοπούλα. Όχι, εδώ θα το γυρίσουμε ανάποδα. Α. Θα το καπακώσουμε, είναι ένα κανονικό σαντουιτσάκι. Πάνω αυτό είναι το μυστικό. Δηλαδή, αυτό που πρέπει να κάνει ο κόσμος είναι να φτιάξει ένα κανονικότατο σαντουιτσάκι. Οπότε δεν που από αλλάζει. Μόνο του μπορεί να το πιάσει. Σωστά, μπορεί γιατί να άμα το πιάσει τώρα να βάλουμε εδώ πέρα τις γαλοπούλες. Και τώρα εδώ που βάζουμε, βάζω και εδώ τη ροσαλάτα ή θα βάλω στο επόμενο. Θα φτιάξουμε ένα εκ νέου άλλο σάντουιτς, το οποίο όμως αυτή τη φορά θα το κάνουμε βάζοντας ανθότυρο και φέτα. Δηλαδή, παίρνουμε λίγο ανθότυρο, κάνουμε μια πολύ ωραία, ας πούμε, μια βουτυρόκρεμα, η οποία όμως είναι με ανθότυρο και φέτα. Αν θέλεις λίγο να μου τα διαλύσεις αυτά, θα βάλουμε μέσα σε αυτό και λίγο λαδάκι, λίγο ελαιόλαδο και ριγανούλα, για να το αρωματίσουμε και να του δώσουμε και λίγο πιο άνεση στο κόψιμό μας, την ώρα που το τυλίγουμε, την ώρα που το φτιάχνουμε, που το σπάμε. Και αυτό επίσης θα αποτελέσει το βούτυρό μας, ένα είδος βούτυρου για να γίνει πιο νόστιμη πάλι η μπόμπα μας. Ωραία. Και να έχει ακόμη μια διαφορετική γεύση.
Οπότε αφήνουμε την τυροσαλάτα στην άκρη, φτιάχνεις ένα εκ νέου σαντουιτσάκι το οποίο έχει να κάνει με αυτά τα υλικά. Οπότε πρέπει να είναι αυτόνομα τα σαντουιτσάκια. Αυτόνομα. Έτσι. Ακριβώς. Αυτόνομα. Είπες την πιο κατάλληλη λέξη. Αυτόνομα. Και αυτό σημαίνει όμως ότι όταν πάει όλος να το φάει δεν θα ξέρει τι θα φάει από κάτω. Εδώ σου λέω είναι η εκπληξούλα. Λοιπόν, βάζουμε λοιπόν και το αλήφουμε άψογα. Πάρα πολύ ωραία. Αν δεν θέλουμε σε αυτό, δεν βάζουμε και καθόλου αλαντικό. Έτσι, μπορούμε να βάλουμε οτιδήποτε αλαντικό θέλουμε, αλλά μπορούμε να το αφήσουμε και έτσι ακριβώς όπως το βλέπεις. Και καλύπτουμε από πάνω με το ψωμάκι. Έτσι. Πολύ ωραία. Και έχουμε κάνει πάλι δύο σατουιτσάκια, το ένα πάνω στο άλλο, που είναι και αυτά έτοιμα να γίνουν μια μικρή μπόμπα. Ή να τα βάλουμε πάνω σε αυτά. Αν θέλεις, πάρε αυτό το μαχαιράκι να τα κόψεις καλύτερα, γιατί θα μπερδευτείς εκεί πέρα. Και επίσης θέλω να κάνουμε ένα το οποίο θα γίνει με blue cheese, με ροκφόρ, το οποίο ούτως ή άλλως είναι από τα τυριά που δεν το προτιμούν όλοι, και οι μεγάλοι εννοώ. Αλλά ναι, εμείς το δίνουμε σαν μια εναλλακτική λύση. Ή το αγαπάς το ροκφόρ ή δεν το αγαπάς καθόλου. Ακριβώς. Το δίνουμε λοιπόν σαν μια εναλλακτική λύση για να υπάρχει κάτι διαφορετικό και πάει πάρα πολύ με το χειρομέρι, να ξέρεις. Mm-hmm. Πραγματικά. Λοιπόν, κάνουμε λοιπόν και αυτό. Και ενώ εσύ μου έχεις φτιάξει τις μπομπούλες αυτές, να δείξω εγώ πόσο εύκολα. Φτιάξε μου και αυτό εδώ πέρα. Να κάνουμε άλλο ένα σαντουιτσάκι με το ροφοράκι. Και να δείξω λιγάκι εγώ εδώ ένα τυλιγματάκι. Το οποίο ναι, μπορούμε να κάνουμε. Αυτό θέλω να δω και την παρουσίαση. Βεβαίως. Γιατί ένα άμα τα αφήσει έτσι, άμα πάρει ο πρώτος, θα διαλυθεί όλη η μπομπά. Ακριβώς. Εδώ πέρα φυσικά μπορούμε να βάλουμε διάφορα λαχανικά. Τα λαχανικά μπορούμε να τα βάλουμε βέβαια και μέσα και στο σαντουιτσάκι. Και μέσα, βεβαίως, και μέσα και η ντοματούλα. Βέβαια, η ντομάτα δεν βοηθάει πολύ ειδικά στα μικρά κομματάκια, νομίζω, γιατί δεν βγαίνει βοηθήσει λίγο απ' έξω. Θα μπορούμε λοιπόν να το στολίσουμε με έναν πολύ όμορφο τρόπο. Και επίσης μπορούμε να ρίξουμε εδώ πάνω τα λαχανικά το λαδάκι με τη ριγανούλα μας, βλέπεις. Mm-hmm. Κάνουμε δηλαδή ούτως ή άλλως και μια σαλάτα γύρω-γύρω από την μπόμπα μας. Και τώρα μπορούμε είτε αυτό να το αφήσουμε όπως είναι και να κάνουμε ένα άλλο περιτύλιγμα πάλι με αλουμινόχαρτο, που θα μπορούσαμε ίσως να του βάλουμε και μια ωραία κορδελίτσα. Α, να το τυλίξουμε, ξέρεις, να κάνουμε έτσι ένα όμορφο. Τελικά, Σοφία, θέλει έτσι λίγες κινήσεις για να γίνει κάτι πιο ωραίο στο μάτι. Ακριβώς. Γιατί αυτό που φοβόμαστε πολλές φορές είναι ότι μήπως φανεί έτσι κάπως. Δηλαδή, εντάξει, το σαντουιτσάκι είναι ένα σαντουιτσάκι. Mm-hmm. Άμα το βλέπεις τώρα έτσι σκέτο μόνο του, δεν σου θυμίζει πάρτι. Εγώ ενώ θα τώρα σου θυμίσω αμέσως πάρτι με δύο κινήσεις, σου θυμίζει πάρτι, σου θυμίζει. Και επειδή θα κάνουμε και εμείς εδώ πάρτι, κάτσε να αφήσουμε μερικά σαντουιτσάκια από τα ωραία που έφτιαξες εδώ και να ρίξουμε πάλι έτσι ένα κόκκινο εδώ στη μέση για να μας τυπήσει. Πώς το βλέπεις? Εγώ βλέπω ότι στο διάλειμμα θα φαγωθεί η μπόμπα. Θα φαγωθεί και είναι και ό,τι καλύτερο και για τα παιδιά και για τους μεγάλους και πάνω απ' όλα φτηνά. Έτσι. Γιατί αυτό θέλουμε. Οικονομικές, γρήγορες λύσεις για το σπίτι μας. Σοφία, σε ευχαριστούμε πολύ. Να είσαι καλά. Και σήμερα πάμε σε διάλειμμα και επιστρέφουμε με το θέμα που έχουμε για σήμερα, τη γυναικεία κατάθλιψη. Έχετε ωραία φωνή? Ελάτε στο μαγκαζίνο Life να σας ακούσουμε. Δηλώστε συμμετοχή στο 211-5550-540 και όλα μπορεί να αλλάξουν. Μιλήσουμε για την γυναικεία κατάθλιψη, ένα θέμα το οποίο δυστυχώς είναι επίκαιρο. Είναι πάρα πολλές οι γυναίκες που είτε περνάνε κατάθλιψη, είτε είναι σε προκαταθλιπτικό στάδιο. Κοντά μας είναι η Αλεξάνδρα Πενταράκη, ψυχολόγος και ειδική στα θέματα, θα έλεγα, της γυναικείας κατάθλιψης. Τελικά, είναι οι γυναίκες περισσότερες που, δηλαδή, σε αντίθεση με τους άντρες που περνάνε κατάθλιψη? Σύμφωνα με στατιστικά στοιχεία, ναι, είναι πολύ, πολύ περισσότερες και παγκοσμίως και στην Ελλάδα. Γιατί συμβαίνει αυτό, οι γυναίκες είναι πιο ευάλωτες? Οι λόγοι είναι αρκετοί, έτσι, αυτοί που έχουν εντοπιστεί, οι οποίοι σίγουρα έχουν να κάνουν με το βιολογικό υπόστρωμα της γυναίκας, το γεγονός ότι
έχει τη δυνατότητα να κάνει παιδιά, ότι έχει την εμμηνόπαυση, ότι έχει πολλούς ρόλους και αυτό σε ένα σημείο έχει ενοχοποιηθεί, το οποίο τη διαφοροποιεί από τους άντρες. Δηλαδή αυτά τα στοιχεία έχουν κάποιες επιρροές. Εγώ θέλω να σταθούμε σε κάθε σημείο από αυτά, γιατί θέλω να βοηθήσουμε έτσι και λίγο τις φίλες που μας βλέπουν τώρα, που μπορεί να αισθάνονται ότι μπορεί και να περνάνε έτσι μια περίοδος κατάθλιψης και δεν μπορούν να το ορίσουν, γιατί πολλές φορές μας συμβαίνουν πράγματα, νιώθουμε κάποια πράγματα, αλλά δεν μπορούμε να το ορίσουμε μόνες μας ότι ναι, όντως περνάμε κατάθλιψη. Θέλω να δούμε μαζί τώρα ένα βίντεο που έχουμε ετοιμάσει, με κάποιες γυναίκες που τις γνωρίζουμε, τις ξέρουμε, είναι διάσημες και παραδεχτήκανε ότι έχουν περάσει μία περίοδο στη ζωή τους που είχαν κατάθλιψη. Να δούμε και ποια είναι τα συμπτώματα και το τι λένε οι ίδιες. Κατάθλιψη. Μια λέξη ταμπού μέχρι πριν από λίγο καιρό. Μια κατάσταση την οποία κανένας δεν ήθελε να παραδεχθεί ότι βιώνει. Κι όμως, η κατάθλιψη ζούσε και εξακολουθεί να ζει ανάμεσά μας, κάνοντας αισθητή την παρουσία της. Τα θύματά της στην πλειοψηφία είναι γυναίκες, ίσως γιατί προσπαθούν να ταιριάξουν πολλούς και διαφορετικούς ρόλους. Και αν κάποτε ντρέπονταν να αναφέρουν τη λέξη κατάθλιψη, σήμερα το δηλώνουν δημοσίως και αποδεικνύουν ότι τίποτα δεν είναι όπως φαίνεται. Μερικές από τις πιο λαμπερές γυναικείες παρουσίες στον χώρο του θεάματος μιλούν για τη μάχη τους με αυτήν. Η περιπέτεια της ηθοποιού Μαρίας Κορινθίου άρχισε όταν έφερε στον κόσμο το πρώτο της παιδί. Η επιλόχιο κατάθλιψη της χτύπησε την πόρτα. Έχεις πάθει επιλόχιο κατάθλιψη. Ναι. Εσύ τι είπατε δηλαδή, δεν ήθελες να δεις άνθρωπο, δεν ήθελες να δεις το όλα. Παιδί. Τα πάντα. Ναι. Από άνθρωπο μέχρι το παιδί, άρνηση για το παιδί, δεν μπορούσα να συνειδητοποιήσω ακριβώς τι μου συμβαίνει. Σαν τρελαμένη, τελείως τρελαμένη. Δύσκολες στιγμές στο παρελθόν πέρασε και η Χρυσαρόπα, που αναζήτησε βοήθεια. Έπαθα μία μεγάλη κατάθλιψη. Γι' αυτό και μου σταθήκαν αυτοί οι φίλοι μου. Έπαθα κατάθλιψη, όπου ζήτησαν βοήθεια από το γιατρό. Με πονούσε. Κλεισμένη στο σπίτι δηλαδή. Η κίνηση με πονούσε. Ήθελα ακινησία. Ήθελε να είσαι σε ένα ακινησία, κρεβάτι. Ακινησία, έτσι, αυτό εδώ. Μπορούσα να καθίσω και 8 ώρες έτσι. Μοίραζε το χρόνο της ανάμεσα στην Αθήνα, τη Θεσσαλονίκη και την Κύπρο, αλλά ο οργανισμός της δεν άντεξε. Η Κάτια Δανδουλάκη έδωσε τη δική της μάχη. Για πρώτη φορά στη ζωή μου ένα είδος κατάθλιψης. Και δεν θα σας έλεγα κατάθλιψη. Είναι ωραίο αυτά τα πράγματα να μην τα κρύβουμε, να τα λέμε, γιατί είναι τόσο φυσικό για όλο τον κόσμο. Το βλέπουμε και το ακούμε κάθε μέρα. Το 2010 ήταν μια χρονιά γεμάτη πόνο για την Τζόι Σεβίδη, αφού όπως ίδια παραδέχθηκε, ξεκληρίστηκε τόσο οικογενειακά όσο και οικονομικά. Βυθίστηκε στην κατάθλιψη. Ξεκληρίστηκα και οικογενειακά και οικονομικά και έπιασα πάθο. Έχετε περάσει από αυτό το στάδιο της κατάθλιψης? Ακόμα είμαι. Η Ζέτα Δούκα ήρθε αντιμέτωπη με την κατάθλιψη σε ηλικία μόλις 20 ετών. Όταν αργότερα, γύρω στα 20, μου έπαθα σοβαρή κατάθλιψη και πήγα σε γιατρό για να την ξεπεράσω κλπ. Τα συμπτώματα που είχα τότε τα αναγνώριζα ως συμπτώματα που είχα και σε μικρότερη ηλικία. Θυμάμαι κάποια συμπτώματα του ότι έβγαινα από τον εαυτό μου και καταλάβαινε όλο το κόσμο σαν να μιλάει έξω από μια γυάλα στην οποία μέσα ήμουνα εγώ. Α, ναι. Και είναι από τα πολύ δύσκολα και πολύ αδιαφυσβήτητα συμπτώματα κατάθλιψης. Η κατάθλιψη φαίνεται να είναι η νόσος της εποχής μας. Δεν κάνει διακρίσεις. Το θέμα είναι να αντιληφθούμε τα συμπτώματα και να ζητήσουμε τη βοήθεια από τον ειδικό. Εκείνος ξέρει καλύτερα. Μάλιστα. Να ξεκινήσουμε να, έτσι, να μας διευκρινίσετε τι είναι η κατάθλιψη καταρχάς. Η κατάθλιψη είναι μία διαταραχή της διάθεσης. Η διάθεση τι είναι? Είναι ένα συγκινησιακός τόνος που έχουμε όλοι οι άνθρωποι, ο οποίος επηρεάζει το πώς βλέπουμε τον εαυτό μας, τον κόσμο και τους άλλους. Άρα, αυτό που επηρεάζεται σε έναν μεγάλο βαθμό, και βέβαια πρέπει να πούμε ότι έχει ανάλογη βαρύτητα, δεν είναι σε όλους το ίδιο,
Αυτό που επηρεάζει λοιπόν τη διάθεσή μας σε αρνητικό βαθμό και φτάνει και στη δυσλειτουργία όπως ακούσαμε και σε μερικούς από τους ανθρώπους που είχατε το ρεπορτάζ, έχει σχέση με το να κάνουμε τη διάγνωση της κατάθλιψης. Mm-hmm. Εγώ όμως τώρα βρίσκω μία δυσκολία που μπορεί να συναντούν και κάποιες γυναίκες που μας βλέπουν και μας ακούν αυτή τη στιγμή. Όταν μας συμβαίνουν τόσα πολλά πράγματα στη ζωή μας, και θέλω να επικεντρωθώ τώρα ειδικά στα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε οι Έλληνες και οι Ελληνίδες το τελευταίο χρονικό διάστημα. Δηλαδή, μπορεί να έχουμε χάσει την θέση εργασίας μας. Mm-hmm. Μπορεί να υπάρχουν οικογενειακά προβλήματα. Πώς μπορώ εγώ να ξεχωρίσω αν αυτό που μου συμβαίνει, αυτή η στενοχώρια που mm-hmm. αισθάνομαι, αυτή, ξέρω, την απαισιοδοξία, αν θέλετε, mm-hmm. Πώς ξέρω αν είναι απλή στενοχώρια ή αν είναι κατάθλιψη? Έχει, ναι, σίγουρα ένας άνθρωπος απλός και με τα θέματα που αντιμετωπίζει βιώνει μια μορφή... Δεν υπάρχει άνθρωπος χωρίς προβλήματα, αυτό θέλω να πω. Ναι. Κοιτάξτε, δεν μπορεί, πολλές φορές κάποιος μπορεί να βιώνει κατάθλιψη, δηλαδή να είναι πολύ επηρεασμένη η διάθεσή του και να μην μπορεί βέβαια να καταλάβει ότι αυτό είναι μια μορφή ήπιας, σοβαρής ή ακόμη και μέτριας κατάθλιψης. Πώς μπορούμε να το καταλάβουμε μόνοι μας αυτό? Ναι, αυτό... Μόνος ακριβώς όχι. Απλά χτυπάνε τα καμπανάκια, ας το πούμε, σε σχέση με το ότι επηρεάζεται η λειτουργικότητα του ανθρώπου. Δηλαδή, δεν έχει διάθεση να κάνει πράγματα που πριν έκανε. Έχει μια αρνητική σκέψη. Ο τρόπος του χαρακτηρίζεται πολύ από αρνητικότητα. Mm-hmm. Βλέπει το μέλλον του μαύρο. Βλέπει ότι μπορεί πολλές φορές να έχει και ιδέες, όπως το λέμε, αυτοκτονικό ιδεασμό. Μπορεί να μην πηγαίνει προς τα εκεί, αλλά να περνάει πολύ συχνά από το μυαλό του. Είναι αρκετά τα συμπτώματα. Η λειτουργικότητα είναι ένα έτσι δύσκολο κομμάτι και ένα καμπανάκι που χτυπάει. Τι εννοείτε με τη λειτουργικότητα? Ναι, όπως είπα, δεν θέλει να πάει στη δουλειά, δεν θέλει ακόμη και να κάνει μπάνιο. Άρνηση είναι αυτό που άρνηση της ζωής, θα λέγαμε. Mm-hmm. Έτσι, μία αρνητικότητα για τα πράγματα. Τι σημαίνει αυτό? Είναι μία γυναίκα που δεν έχει κέφι να βγει έξω, δεν έχει κέφι να συναντήσει τις φίλες της, προτιμάει να κάτσει στο σπίτι μόνη της. Δηλαδή... Η απόσυρση είναι σύμπτωμα της κατάθλιψης και ειδικά όταν συσχετίζεται με ανειδονία, δηλαδή ακόμη και να βγει, νιώθει ότι δεν περνάει καλά, ότι δεν εισπράττει ευχαρίστηση. Mm-hmm. Ένα πολύ σημαντικό σύμπτωμα, ας το πούμε, είναι ότι η γυναίκα ή ακόμη και ο άνδρας δεν νιώθει αυτή την ευχαρίστηση που έπαιρνε από τα πράγματα και τους ανθρώπους όπως τα έπαιρνε πριν. Mm-hmm. Αυτό είναι ένα δυνατό σημείο. Δηλαδή, πολλές φορές έχω ακούσει γυναίκες και άνδρες οι οποίοι λένε «Βγαίνω έξω και νιώθω σαν πεθαμένη, σαν ότι όλα αυτά είναι ψεύτικα, δηλαδή δεν υπάρχει κάτι». Δεν θέλω και φεύγω. Δεν μπορείς να αντέξεις πολλές φορές και αυτό τον κόσμο. Αυτό δεν μπορεί να σημαίνει όμως ότι αυτή η γυναίκα μπορεί να έχει κουραστεί. Απλά να μην σημαίνει λέει, ότι έχει κατάθλιψη. Απλά να το έχει κάνει πολλές φορές, να έχει βαρεθεί, απλά να βγαίνει έξω, δηλαδή να μην είναι σημάδι. Εξαρτάται το βαθμό. Πάντα εμείς οι ειδικοί βλέπουμε το βαθμό. Δηλαδή, ναι, θα μπορούσε να είναι ότι δεν έχει όρεξη. Αλλά όταν αρχίζει και βλέπει ότι δεν εισπράττει ευχαρίστηση και μπορεί να νιώθει ακόμη και το σώμα της πολύ κουρασμένο ή ο ύπνος της αρχίζει και διαταράσσεται, κάτι γίνεται εκεί. Δεν είναι απλή στεναχώρια. Η στεναχώρια επίσης κρατάει κάποιο διάστημα και φεύγει. Αυτό πόσο καιρό πρέπει, αν το αισθάνεται αυτό, μια γυναίκα να ανησυχήσει ότι μπορεί να πάσει? Γύρω στους δύο μήνες θα ήταν πολύ, έτσι που αρχίζει και βλέπει διαφορές, να αρχίσει να ανησυχεί σίγουρα. Τα συμπτώματα αλλάζουν. Δηλαδή, εκδηλώνω εγώ κατάθλιψη, εκδηλώνω και λεξία. Είναι τυχαία τα ονόματα. Mm-hmm, mm-hmm. Αλλά μπορούν να αλλάξουν τα συμπτώματα ή είναι μερικά που είναι ίδια? Κοιτάξτε, η συμπτωματολογία είναι ίδια, αλλά η κατάθλιψη είναι ετερογενής διαταραχή. Δηλαδή, δεν εμφανίζουν όλοι τα ίδια συμπτώματα. Μπορεί κάποιοι να τα εμφανίσουν, μπορεί να μην τα εμφανίσουν. Δηλαδή, βλέπεις ανθρώπους όπου έχουν καταθλιπτική διάθεση, αλλά πηγαίνουν στη δουλειά, για παράδειγμα. Ή, για παράδειγμα, ο ύπνος τους διαταράσσεται, αλλά δεν διαταράσσεται σε πολύ μεγάλο βαθμό η όρεξή τους. Σε βαθιές όμως μορφές, όλα αυτά επηρεάζονται, έτσι, mm-hmm. δηλαδή... Πρέπει να υπάρχει δηλαδή ένα σύνολο συμπτωμάτων για να αποφανθείτε. Βέβαια, ότι βέβαια. Ναι, ναι. Πάντως, αυτό που ακούμε τώρα τον τελευταίο καιρό είναι ότι βγαίνω έξω και δεν περνάω καλά, mm-hmm. γιατί όλοι μας είμαστε κάπως. Mm-hmm.
αυτό τώρα δεν είναι κατάθλιψη. Όχι, δεν θα έλεγα ότι είναι κατάθλιψη και αυτό είναι πολύ ωραίο που το λέτε και το έχετε έτσι διαπιστώσει, γιατί είναι σημαντικό να δώσουμε αυτό το μήνυμα στον κόσμο. Δηλαδή, εύκολα δίνει κάποιος την εντύπωση ότι αμάν αυτό που βιώνει είναι κατάθλιψη. Δεν είναι τόσο απλό και δεν είναι απλά. Δεν σημαίνει ότι επειδή δεν περνάς πολύ καλά ή γιατί μπορεί να έχεις κάποια οικονομικά θέματα κτλ., ότι όντως είσαι σε καταθλιπτικό στάδιο. Είναι κάτι περισσότερο. Επειδή σίγουρα τα ερωτήματα είναι πάρα πολλά, να σας πω ότι εσείς μπορείτε να καλέσετε στο τηλέφωνο της εκπομπής μας, αν έχετε κάποιο έτσι ερώτημα να θέσουμε στην κυρία Πενταράκη, είτε από δικό σας βίωμα ή από κάποιον γνωστό ή γνωστή σας. Το τηλέφωνο της εκπομπής είναι το 211-55-55-50. Πάρτε ένα τηλέφωνο, αφήστε το ερώτημά σας και θα το μεταφέρουμε εμείς. Η κατάθλιψη μπορεί να περάσει μόνη της, δηλαδή μπορεί εγώ τώρα να περνάω κατάθλιψη και να μου περάσει μετά από 3 μήνες. Κοιτάξτε, πάντα υπάρχει σε όλες τις ψυχικές δυσκολίες και στις σωματικές μπορεί να υπάρχει μία μορφή αυτοΐασης. Ναι. Αυτό έχει σχέση και έχει σχέση και με την θεραπευτική αντιμετώπιση της κατάθλιψης, ανάλογα με το τι έχει ο καθένας ως εργαλείο και βοήθεια, δηλαδή το κοινωνικό του δίκτυο. Εξωτερικοί παράγοντες. Ακριβώς. Mm. Και εσωτερικοί, δηλαδή το πώς το βιώνει, πώς το βλέπει, αλλά αν έχει ας πούμε ένα πολύ καλό σύντροφο που τον, ναι, ή την υποστηρίζει, που δεν έχει επικριτική στάση για παράδειγμα, μπορεί να πάει πολύ καλύτερα. Αυτό είναι όμως σε περίπτωση που υπάρχει τουλάχιστον αυτοδιάγνωση, αν θέλετε, ή διάγνωση ειδικού, που λέει ότι έχεις κατάθλιψη. Αν όμως τώρα δεν ξέρεις τι σου συμβαίνει, οπότε και ο περίγυρός σου δεν μπορεί να σε καταλάβει. Απλά έτσι, σε βλέπει κακόκεφη, αδιάφορη, δεν ξέρω εγώ τι. Μπορεί παρόλα αυτά να περάσει μόνο του. Δεν θα το έλεγα. Όχι, δεν θα το έλεγα ότι περνάει εύκολα μόνο του. Αν είναι ήπιας μορφής, μπορεί να περάσει. Αν είναι σοβαρής μορφής, δεν θα το έλεγα. Και έχει επηρεαστεί πολύ η δυσλειτουργικότητα του ανθρώπου. Mm-hmm. Δεν νομίζω ότι περνάει και θέλει να πάει σε ειδικό. Να ρωτήσω τώρα και κάτι άλλο. Mm-hmm. Τώρα φοβάμαι την απάντησή σας, να σου πω την αλήθεια. Υπάρχουν και περιπτώσεις οι οποίες δηλαδή μένουν για πάντα, δηλαδή μπορεί να ξεκινήσει με κατάθλιψη η οποία να κρατήσει για πάντα. Ναι, μπορεί. Μπορεί. Εάν μπορεί γίνει, να βρεις δηλαδή. Υπάρχει έξω περίπτωση. Από αυτό. Ναι, βέβαια. Ή γιατί δεν έχει βρει το άτομο την κατάλληλη υποστήριξη, ή γιατί όντως είναι. Εξαρτάται και πότε την παρουσιάζει. Έτσι, όσο πιο μεγάλο την παρουσιάζει, είναι πιο δύσκολο. Και αλλά δεν σημαίνει ότι δεν θεραπευτεί. Δεν δίνεται και έτσι βήμα για την επόμενη ερώτηση. Ποια είναι η συνηθισμένη ηλικία, εάν και εφόσον υπάρχει, που εκδηλώνεται η κατάθλιψη? Δεν υπάρχει στάνταρ ηλικία. Την κατάθλιψη μπορείς να τη βρεις ακόμη και στα παιδιά, ξέρετε. Παιδιά. Ναι, βέβαια. Μπορεί να διαγνωστεί. Κάτι με αφορμή αυτό. Δεν ξέρω αν είναι σωστό, γι' αυτό θα ρωτήσω εσάς. Είχα ακούσει ότι είχε γίνει μια έρευνα στην Αγγλία και είχε αποδειχθεί ότι γεννιούνται ακόμα και μωρά με κατάθλιψη. Από μητέρες οι οποίες έπασχαν από κατάθλιψη. Ισχύει αυτό? Να σας πω, δεν είναι ακριβώς ότι έχουν, ας πούμε, κληρονομήσει την κατάθλιψη, γιατί δεν έχει αποδειχτεί ακόμα η γονιδιακή προδιάθεση 100%. Υπάρχει βέβαια υπάρχει έρευνα που προσανατολίζεται σε αυτό. Αυτό που λένε αυτές οι έρευνες είναι ότι τα παιδάκια ή τα μωρά, όπως λέτε, τα οποία έχουν καταθλιπτική μητέρα, δηλαδή μητέρα η οποία δεν χαμογελάει γιατί έχει την κατάθλιψή της, έχουν βρει ότι παίρνει, ρουφάει, ας το πούμε, την ψυχική διάθεση και την έκφραση της μητέρας. Και βλέπεις ότι και αυτά δεν γελάνε και αρχίζει και επηρεάζει τη διάθεση. Τώρα αυτό επίσης που βλέπουμε και ακούμε πάρα πολλές φορές και όποιος έχει φίλους και γνωστούς που είναι φαρμακοποί, το ακούνε συνεχώς, ότι πάει πολλοίς κόσμος και ιδίως γυναίκες που βγαίνουν για ψώνια και τα λοιπά και πάνε στο φαρμακείο, που ζητάνε αντικαταθλιπτικά χάπια, είτε έτσι πιο ελαφρέας μορφής τα φυτικά, είτε και πιο ενισχυμένα, και τα παίρνουν δηλαδή τα χάπια αυτά χωρίς να έχουν κάποια συνταγή γιατρού. Μάλιστα. Θα το έχετε ακούσει κι εσείς και θα το ζείτε και αυτό. Υπάρχει κάποιος κίνδυνος σε αυτό, δηλαδή μπορεί και να μην έχω κατάθλιψη και να νομίζω ότι έχω κατάθλιψη και να παίρνω κάποια χάπια αντικαταθλιπτικά? Κοιτάξτε, τα πραγματικά αντικαταθλιπτικά χάπια πρέπει όντως να δίνονται με συνταγή γιατρού. Από εκεί και πέρα υπάρχουν όντως κάποιες ουσίες οι οποίες
με συγχωρείτε, οι οποίες δεν δίνονται και με συνταγή γιατρού. Αυτό δεν έχει, από ό,τι τουλάχιστον όσο γνωρίζω, δεν έχει γίνει κάτι κακό με όλα αυτά, αλλά το σίγουρο είναι ότι δεν υπάρχει θεραπευτική ανταπόκριση και με αποτέλεσμα να απογοητεύεται ο άνθρωπος, εάν όντως βιώνει μία κατάθλιψη, και δεν γίνεται στην ουσία θεραπεία. Δηλαδή αυτό είναι το πιο επικίνδυνο για μένα, γιατί μετά θα απογοητευτεί, δεν θα βρει λύση, θα γίνει χειρότερα και μετά βέβαια ίσως μετά από καιρό θα αρχίσει να ψάχνεται για κάτι καλύτερο. Και σίγουρα θα πρέπει να λαμβάνονται αυτά τα φάρμακα με την συμβολή του ειδικού, έτσι. Διότι μπορεί και να πάθεις έναν εθισμό στα φάρμακα αυτά και να πιστεύεις εν τέλει να μην μπορείς να ζήσεις και χωρίς αυτά. Υπάρχει, πάντα υπάρχει ο φόβος του εθισμού στην φαρμακευτική αγωγή. Γι' αυτό πρέπει να δίνεται πάντα κατόπιν οδηγία του γιατρού και του ειδικού. Έχω μερικές ερωτήσεις που μου φέραν τώρα εδώ από τηλεθεάτρες που μας πήραν τηλέφωνο. Θα επιλέξω τώρα μερικές από αυτές. Φοβάμαι να πάρω αντικαταθλιπτικά. Τι άλλο μπορώ να κάνω? Είναι η κυρία Μέρη από τη Θεσσαλονίκη. Τι μπορούμε να πούμε? Εκτός από τα αντικαταθλιπτικά που βοηθάνε, από ό,τι ξέρουμε, σε αρκετές περιπτώσεις, μετά υπάρχει πάντα... Και πάντα σε συνδυασμό, εγώ θα έλεγα, η ψυχολογική στήριξη και η θεραπεία. Να ρωτήσω κάτι, ο αθλητισμός, η άσκηση βοηθάει, γιατί όπως ξέρουμε, κατά τη διάρκεια της άσκησης εκρήγονται κάποιες θετικές ορμόνες. Έτσι. Μπορούν να μας βοηθήσουν αυτές? Αυτές είναι οι φυσικές ουσίες του εγκεφάλου. Η γυμναστική πάντα βοηθάει. Και σε κάποιες χώρες πολύ παλιότερα και ακόμη τώρα συνηθίζεται να δίνεται ως οδηγία η γυμναστική. Λοιπόν. Ναι, βέβαια. Εγώ πάντα δίνω την οδηγία της καλής γυμναστικής, αυτή όμως που δεν κάνει το άτομο καταναγκαστικά. Να βρει μία μορφή γυμναστικής. Κάτι που του αρέσει. Χορός, ας ακριβώς. Πούμε. Οτιδήποτε. Ακόμη και το ήπιο περπάτημα, το οποίο έχει μία αύξηση του καρδιακού ρυθμού. Ναι, και να του κάνει καλό. Ανεβάζει τις ενδορφίνες. Δηλαδή, ακόμη και το ήπιο περπάτημα που έχει μία αύξηση της καρδιακής λειτουργίας κάνει πολύ καλό. Να πάμε στην επόμενη ερώτηση. Είναι η κυρία Γεωργία από την Νίκαια. Αναβάλω συνέχεια υποχρεώσεις και δουλειές. Έχω κατάθλιψη? Δεν θα το έλεγα. Πρέπει όμως να πάρουμε μεγαλύτερη εικόνα το τι ακριβώς κάνει. Η αναβλητικότητα, βέβαια, είναι ένα στοιχείο της κατάθλιψης. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι μπορούμε να πούμε. Σίγουρα ότι κάποιος έχει κατάθλιψη επειδή είναι αναβλητικός. Πάντως η αναβλητικότητα λέτε ότι έχει. Υπάρχει, ναι, βέβαια. Ναι, υπάρχει. Κάποιος, ας πούμε, που αφήνει όλες τις υποχρεώσεις πίσω και μαζεύονται και μαζεύονται. Μπορεί να είναι ένα σημάδι. Αυτό δεν σημαίνει ότι μπορούμε να πούμε ότι έχει κατάθλιψη αυτή η κυρία ή κάποιος που είναι αναβλητικός. Ωραία. Πάμε και στην κυρία Ελένη από το Περιστέρι. Πιστεύω ότι η αδελφή μου περνάει κατάθλιψη. Πώς μπορώ να την πείσω να πάει σε ειδικό? Μία ωραία ερώτηση που βοηθάει πάντα σε όλα τα θέματα κατά τη γνώμη της ψυχικής υγείας και όχι μόνο, είναι να την ρωτήσει αρκετές φορές εάν θέλει να είναι υγιής, αν θέλει να νιώσει καλύτερα, αν θέλει να προοδεύσει σε αυτά που κάνει στη ζωή της. Ίσως αν έχει οικογένεια να δει τον εαυτό της καλύτερα μέσα σε αυτόν και να τη δουν και άλλοι καλύτερα. Αυτές βοηθάνε οι ερωτήσεις συνήθως. Η κατάθλιψη είναι η νόσος αυτής της δεκαετίας? Είναι. Σήμερα είναι, σύμφωνα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, είναι η ασθένεια που κρατάει την τέταρτη θέση από άποψη δυσκολίας που φέρνει στη ζωή του ανθρώπου και αναπηρίας, γιατί επηρεάζει, όπως είπα, τη λειτουργικότητα, τη καθημερινότητά του, τη ζωή του, την εργασία του. Σε λίγο καιρό αναμένεται να είναι η δεύτερη, αν όχι η πρώτη. Σε λίγα χρόνια. Είναι όντως... Στατιστικές που τρομάζουν. Έτσι. Να ρωτήσω κάτι. Αν έχω κατάθλιψη και το πω στον δικό μου άνθρωπο, στην αδερφή μου, στη μητέρα μου, στον σύντροφό μου, στη φίλη μου, με λυτρώνει? Είναι δύσκολο να το παραδεχτείς. Έτσι. Με λυτρώνει? Τι εννοείται, σας λυτρώνει? Με κάνει να νιώθω καλύτερα, ότι το μοιράζομαι? Η αλήθεια είναι ότι εάν έχετε ανθρώπους, αυτό έχει αποδειχτεί και σε μελέτη που έχει γίνει στο Ινστιτούτο της Ψυχιατρικής, στο King's College London, στο Ηνωμένο Βασίλειο, οι άνθρωποι που εκφράζουν τη δυσκολία τους στην ψυχική και έχουν ένα υποστηρικτικό περιβάλλον, ένα σύντροφο ο οποίος δεν ασκεί στην ουσία αρνητική κριτική και στάση, βοηθούνται και πάνε πολύ καλύτερα. Εάν λοιπόν το εκφράσετε σε τέτοιου είδους ανθρώπους, θα λυτρωθείτε ως ένα σημείο. Από την άλλη όμως, εάν το εκφράσετε σε ένα περιβάλλον ή σε ένα σύντροφο, ο οποίος είναι αρνητικός
και γενικά με το θέμα ίσως όλο αυτό. Ίσως γίνεται και χειρότερο. Όχι, ίσως, σίγουρα, θα έχετε σίγουρα υποτροπή και εάν έχει, ανάλογα βέβαια το τι βιώνει ο καθένας, και θα έχει χειρότερα αποτελέσματα. Δεν είναι ντροπή να το λέμε, να το παραδεχόμαστε. Όχι, δεν είναι ντροπή, δεν είναι ντροπή, πάντως, αλλά δεν είναι εύκολο στους ανθρώπους να παραδέχονται αυτό το πράγμα, γιατί υπάρχει το στίγμα και η αρνητική στάση των άλλων. Πάντως πιστεύω ότι η κατάθλιψη, πέρα ότι την περνάς κατά κάποιο τρόπο ο μόνος σου ή μόνη σου, είναι μία νόσος, γιατί έτσι μπορούμε να την πούμε έτσι, δεν όταν είναι πολύ σοβαρή, ναι. Είναι μία νόσος που την περνάς και την ξεπερνάς σε μεγάλο βαθμό μόνη σου. Είναι προσωπική προσπάθεια η κατάθλιψη. Είναι προσωπική, δηλαδή είναι σαν να παλεύεις, ας πούμε, με τον εαυτό σου, κατά έτσι, κάποιο τρόπο. Έτσι. Και αν κάποιος δεν καταφέρει τελικά να πάει σε κάποιον ειδικό, τότε τι γίνεται? Είναι άξιος της τύχης του. Άρα λοιπόν, να δώσουμε αυτό το μήνυμα ότι... Θα σας το πω και διαφορετικά ακριβώς. Αν κάποιος πάσει το πόδι του, δεν πρέπει να πάει στο γιατρό και να βάλει γύψο. Το ίδιο είναι και με τις ψυχικές δυσκολίες και την κατάθλιψη. Είναι καλό να πάει σε έναν ειδικό. Μην κρυβόμαστε λοιπόν στο καβούκι μας. Μία επίσκεψη στο γιατρό, στον ειδικό, όπως θα πηγαίναμε να κάνουμε ένα check-up, όπως θα πηγαίναμε να κάνουμε, ξέρω εγώ, τις γυναικολογικές μας εξετάσεις, που έχουμε μάθει ότι πρέπει να πηγαίνουμε κάθε χρόνο. Έτσι και μία επίσκεψη στην ψυχολόγο θα μας λύσει και την απορία, γιατί πολλές γυναίκες ζουν με την απορία «έχω ή δεν έχω κατάθλιψη». Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν κοντά μας σήμερα. Και εγώ σας ευχαριστώ. Ελπίζω να βοηθήσαμε και τις φίλες τηλεθεάτριές μας που μπορεί να ζουν με αυτή την απορία και τους γύρω τους. Γιατί μπορεί και οι γύρω που μπορεί να έχουν δει ότι ο άνθρωπός τους δεν λειτουργεί σωστά, κανονικά, δεν είναι ο ίδιος που γνωρίζανε πριν, να τον βοηθήσουν, να τον οθήσουν επίσης. Πάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Στέφανε, πάμε να δώσουμε δώρα τώρα. Τι γελάς? Τίποτα, εντάξει. Κάτι δικά σου? Αυτό. Για να δούμε ποιον ή ποια έχουμε στην τηλεφωνική μας γραμμή και πού θα δώσουμε, ελπίζω, το δώρο σήμερα. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι και σε εσάς. Γεια σας. Έχουμε άντρα στην τηλεφωνική μας γραμμή. Πολύ έχουμε, ωραία. Έχουμε. Από πού μας τηλεφωνείτε? Από το Λουτράκι. Από το Λουτράκι. Και το όνομά σας? Τάσος. Τάσος. Πολύ ωραία. Τραγουδάτε? Ναι, τραγουδάω βέβαια. Και στο μπάνιο και μόνος μου και παντού. Ωραία, πάμε να σας ακούσουμε κι εμείς. Καλή επιτυχία. Να είστε καλά. Όλα στη ζωή αλλάζουν, μάτια μου. Λένε θα έρθουν δύσκολοι καιροί. Μα εμένα δεν με νοιάζει τίποτα. Δεν φοβάμαι έρωτά μου στα παπούτσια τα παλιά μου. Έχω γράψει την παλιό ζωή. Γιατί έχω αγάπη μου εσένα. Πάμε ξανά. Γιατί έχω εσένα πλάι μου. Έχω εσένα αγάπη μου. Πάντα μαζί μου, μην το ξεχνάς. Κύριε Τάσο, να το πείτε μία φορά μαζί με τον Στέφανο. Εγώ τώρα θέλω να σας δώσω το δώρο. Ναι, να το πω. Γιατί έχω... Έχω εσένα πλάι μου, έχω... Εσένα... Πλάι μου... Κι όλα τα... Αλλάζουν... Τα αντέχω, μην το ξεχνάς. Το ξεχνάς. Γιατί έχω... Εσένα πλάι μου. Έχω εσένα πλάι μου. Φτάνει μονάχα να μ' αγαπάς. Λοιπόν, μπράβο κύριε Τάσο, μπράβο.
Επειδή το παλέψατε πολύ, και πρέπει να πούμε ότι τους στίχους δεν τους βρήκατε και πολύ καλά, αλλά επειδή το παλέψατε και το θέλατε πολύ, κερδίσατε. Αυτό θα το δώσουμε σημασία, το δώρο. Αυτό έχει σημασία στην εποχή μας, να αγωνίζεσαι. Έτσι, πολύ σωστά. Θα σας αφήσω να διαλέξετε το δωράκι σας για σήμερα. Έχω το στιέρα, έχω multi mixer, έχω σετ κατσαρόλες, έχω ατμοσίδερο και έχω και αποχυμωτή. Το ατμοσίδερο μου αρέσει. Σιδερώνετε. Ναι. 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 Δικό σας. Λοιπόν, ένα χειροκρότημα για το σιδέρωμα, δεν το συζητώ. Ευχαριστώ, να δίνετε πάντα ενέργεια. Έτσι, να συνεχίσετε έτσι όπως είστε. Να είστε καλά, χαιρετισμού στο Λουτράκι. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Μια χαρά. Μια χαρά. Η στίχη λίγο τέλος πάντων, αλλά όπως είπε πολύ σωστά ο κ. Στάσος, η προσπάθεια μετράει. Θέλω να δούμε τώρα κάποια πράγματα που έχω δει εδώ στο χρηστικό μας πάγκο. Και αν δεν κάνω λάθος, όλα αυτά εδώ που βλέπουμε είναι φτιαγμένα από αυτό. Πάνες, παιδικές, τούρτες από πάνες. Και θέλω να καλωσορίσουμε την Δώρα Καρλή, η οποία είναι η δημιουργός από αυτές εδώ τις τούρτες από παιδικές πάνες. Γεια σας, καλώς ήρθατε. Γεια σας, βρήκα. Τα είδα και δεν το πίστευα. Στην αρχή νόμιζα ότι είναι τούρτα-τούρτα. Μετά κοίταξα καλύτερα και είδα ότι είναι φτιαγμένες από μορδιακές πάνες. Ακριβώς. Είναι ένα πάρα πολύ χρήσιμο και πρωτότυπο δωράκι που μπορούμε να πάμε στο μευτήριο ή σε ένα πάρτι, στα γενέθλια, στη βάφτιση ακόμα, για όσο το παιδάκι φοράει πάνω. Και βλέπουμε εδώ τα στρουμφάκια, για παράδειγμα. Ο Μίκης. Μοτοποδήλατο, μηχανάκι για την ακρίβεια. Μπορούμε να φτιάξουμε ό,τι θέλουμε. Και θα φτιάξουμε και μία σήμερα εδώ μαζί. Ακριβώς. Ωραία, να μας δείξετε λίγο πώς ξεκινάμε να φτιάξουμε μία τούρτα από πάνες. Λοιπόν, τα συστατικά μας καταρχήν είναι μία βάση τούρτας, αυτές που χρησιμοποιούν και τα ζαχαροπλαστεία για τις τούρτες τις κανονικές. Ναι. Ένας άξονας, ο οποίος μπορεί να είναι από ρολό χαρτί, ακριβώς, χαρτιού κουζίνας. Φυσικά οι πάνες μας. Μικρές πρέπει να είναι, δεν παίζει ρόλο το μέγεθος. Αναλόγως με την ηλικία του παιδιού. Σωστά, αν δηλαδή, το παιδί είναι νεογέννητο, πρέπει να είναι μικρό. Και από εκεί και πέρα, ό,τι θέλουμε να βάλουμε. Μπορούμε να βάλουμε κάποια πετσετούλα, μπορούμε να βάλουμε φορμάκι, μπορούμε να βάλουμε μία σαλιάρα. Χριστουγεννιάτικο σμίκι. Ναι, είπα να φτιάξουμε ένα χριστουγεννιάτικο μαζί, γιατί είναι και επίκαιρο, μπαίνουμε σε έτσι ορταστικό πνεύμα. Για τα πνεύμα. Μωράκια που θα γεννήσουν τα Ακριβώς. Χριστούγεννα. Mm-hmm. Ωραία, έχετε κάνει εσείς εδώ μία προεργασία. Ακριβώς. Θα σας δείξω αρχικά τι πρέπει να κάνουμε για να φτάσουμε σε αυτό το σημείο πριν να το διακοσμήσουμε. Λοιπόν, παίρνουμε τον άξονα, τον τοποθετούμε ας πούμε στο κέντρο. Παίρνουμε τις πανούλες, πρέπει να τις τυλίξουμε μία-μία σε ρολάκια. Κάνουμε το εξής. Κάνουμε ένα ρολάκι και βάζουμε και συνεχεία, ακριβώς, το σταθεροποιούμε με ένα λαστιχάκι. Φτιάχνουμε αρκετά όσες πάνες θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε, τόσες είναι και οι πάνες. Η τούρτα μπορεί να γίνει μονοόροφη, μπορεί να γίνει διόροφη, τριόροφη, όσες θέλουμε. Να φέρουμε αυτή την τούρτα που έχετε φτιάξει εσείς λίγο πιο εδώ, για να μπορούμε να το δούμε καλύτερα. Οπότε, γύρω από αυτόν τον άξονα, όπως το λέτε εσείς, το ρολό της κουζίνας, έχουμε βάλει γύρω-γύρω τις πάνες και τώρα αυτή είναι διπλή η τούρτα. Ναι, σχηματίζουμε. Γύρω-γύρω. Τοποθετούμε τις πάνες εσωτερικά και εν συνεχεία, ας πούμε, τις εξωτερικές τρώσεις. Αυτό που κάνουμε, εγώ θα ξεκινήσω με μία πετσετούλα. Λοιπόν. Σκεφτόμαστε τι θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε. Να χρησιμοποιήσουμε τα πραγματάκια πρέπει να είναι κατάλληλα για την ηλικία του παιδιού, φυσικά, έτσι. Λοιπόν. Αχ, τι ωραίο αυτό με το Μίκη. Πάρα πολύ ωραίο, έχει αγοράκι. Φαντασία να υπάρχει και μπορούμε να φτιάξουμε πάρα πολλά πράγματα. Λοιπόν, έβαλα την πετσετούλα. Βάλω το φορμάκι, χρειαζόμαστε κορδελίτσα. Οι κορδέλες μας μπορεί να είναι χρωματιστές, μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Και αναλόγως και με τα χρήματα που θέλουμε να ξοδέψουμε, επιλέγουμε και, και το και ντεκόρ. Τα συστατικά μας. Ακριβώς. Λοιπόν. Ωραία. Και τώρα εντάξει, βέβαια τα Χριστούγεννα τώρα βρίσκουμε πάρα πολλά πράγματα που υπάρχουν στο εμπόριο για να διακοσμήσουμε την τούρτα. Εγώ σας έχω φέρει και κάποια πραγματάκια που δεν είναι αποκλειστικά για το μωρό. Αυτό που κρατάτε συγκεκριμένα είναι ένα στολιδάκι για το δέντρο ή μπορεί να μπει στην πόρτα.
Μπορούμε να, βάλουμε, να τα βάλουμε όπου θέλουμε. Δηλαδή, εν συνεχεία μπορούμε να τα ακριβώς αλλιάρα. Αυτό ωραίο. My first Christmas, τα πρώτα μου Χριστούγεννα. Λοιπόν, εδώ πέρα θα το διπλώσουμε να φαίνεται η μίνι. Το βάζω γύρω-γύρω πάλι. Και ο Χριστουγεννιάτικος. Μίκη. Ακριβώς. Μπορούμε να βάλουμε τη σαλιάρα. Θέλετε να βάλετε τη σαλιάρα από αυτή τη μεριά. Να κλείσει εδώ πέρα και το κενό μας. Να κλείσει η σαλιάρα, χωράει έτσι. Θα μπει διπλωμένη. Αλλά μπορούμε να το κάνουμε και με αυτόν τον τρόπο. Δεν είναι έτσι κάτι δύσκολο. Ωραία. Κρατήστε μου λιγάκι. Πάρα πολύ ωραία. Και σίγουρα είναι πολύ εντυπωσιακό δώρο. Δηλαδή, ναι. Μπορεί να μην είναι μεγάλης αξίας αυτά που θα βάλουν. Μια σαλιάριτσα, μια πετσετούλα, ένα αρκουδάκι. Αλλά σαν όγκος δώρου είναι εντυπωσιακό. Οι μαμάδες κυρίως όταν πηγαίνουμε σε μευτήρια τέτοια δωράκια εντυπωσιάζονται πάντα. Δηλαδή, ακούμε επιφωνήματα και τους αρέσει. Και να σίγουρα... σας πω και κάτι. Πιο πρωτότυπο είναι αυτό το δώρο παρά αυτά τα ίδια και τα ίδια τα αρκουδάκια που βλέπουμε στα μευτήρια. Τα λουλούδια που δεν μπαίνουν καν στο δωμάτιο και πετιούνται εν συνεχεία. Και είναι κρίμα. Αυτό μπορεί να το πάτε και στο δωμάτιο και θα το κρατήσει και κάποιος. Και θα μέσα. Το χρησιμοποιήσει μέχρι τέλους, έτσι, δηλαδή μέχρι τελευταία πάνα. Τι άλλο βάζουμε εδώ. Αχ, καλά, κοιτάξτε. Έχω φέρει και γαντάκια. Πόσο μικρούλια είναι. Πάρα πολύ μικρό. Κοιτάξτε ένα γαντάκι, απίστευτο. Βάζω και πάρα το σκουφάκι πολύ του. Μικρούλι. Μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Να βάλουμε ό,τι υλικά θέλουμε να πάρουμε στη μαμά. Αχ, πού να το βάλω αυτό το γαντάκι. Όπου θέλετε. Μπορείτε να το βάλετε δίπλα σε αυτό. Ωραία. Σαν να τα χεράκια. Μπορούμε να βάλουμε και ένα λούτρινο για να το διακοσμήσουμε έτσι πιο όμορφα. Ένας εύκολος τρόπος είναι να βάλουμε το λουτρινάκι μέσα στο, στον άκρο. Να δώσω να κρατάει αυτό. Βεβαίως. Να, να καλύτε. Μπορούμε να του βάλουμε να κρατάει και κουδουνάκια. Γιατί όχι. Τη φαντασία έτσι κι αλλιώς δεν υπάρχουν όρια. Εδώ διάθεση να έχουμε, να φτιάξουμε και να δημιουργήσουμε κάτι ωραίο. Από εκεί και πέρα, εντάξει, μπορούμε να φτιάξουμε και πιο σύνθετα, ένα τριώροφο όπως είναι εκείνο. Εντάξει, αυτό είναι λίγο πιο δύσκολο για να το φτιάξει κάποιος. Εντάξει, το τριώροφο θέλει λίγο δουλίτσα παραπάνω, έχει και πιο πολλά πραγματάκια. Έχει τα πάντα. Επάνω. Έχει τα πάντα, πραγματικά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Μια πολύ ωραία ιδέα. Όχι μόνο για τα μωράκια τώρα που θα γεννηθούν μέσα στα Χριστούγεννα, αλλά και γενικά. Μπορεί να είναι και κάποιο πάρτι που κάνει κάποιος, γενέθλια, έτσι τα πρώτα. Όσο χρησιμοποιούμε πάνες. Ή έτσι απλά ένα σαν δωράκι χριστουγεννιάτικο. Ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ωραία. Πολύ ωραία. Έμαθες τώρα, εσένα που σ' αρέσουν και τα μωράκια, Βίκη. Μ' αρέσουν πάρα πολύ. Γιατί να είναι μόνο για μωράκια αυτές τις τούρτες. Τι θες να βάλεις πάνω. Της ηλικία σου. Μετανοούλες, άρχεσαι. Βίκη, έχεις πάθει κάτι αυτό το Σαββατοκύριακο, δεν είσαι καλά. Ναι, έχει πάθει κάτι. Ζηλεύει διάφορα πράγματα από χθες. Πραγματικά, πάντα όμως πολύ περίεργα. Ζητιάνες, πάνες. Κορίτσι μου, στους καλύτερους της απάμε. Κωνσταντίνος Παπαποστόλου κοντά μας. Καλησπέρα. Για να δούμε και τι γράψανε έτσι, οι συνάνθρωποι μας στα social media και στο Twitter αυτή την εβδομάδα. Σου έχω όπως πάντα τα καλύτερα που διαλέγουμε. Και να ξεκινήσω με το πρώτο και να σου πω ότι αν θες οπωσδήποτε να σκάσεις κάτι, σκάσε ένα χαμόγελο και μην σκάσεις τους γύρω σου. Νομίζω ότι ήταν αγανακτισμένος αυτός που το έγραψε λίγο. Όχι, κανείς. Αλλά συνεχίζω. Είναι που μας έχεις φέρει καλύτερα. Μας λες διάφορα και εμείς πάντα χρειαζόμαστε λίγο χρόνο επεξεργασίας. Και πολύ δυναμικά και τον μαζεύω λίγο, γιατί σας έχω φέρει... Εντάξει. Πες τα μας. Θα στα πω, πάω στο επόμενο. Είμαι περήφανος που γεννήθηκα Έλληνας, καθώς και για διάφορα άλλα τυχαία γεγονότα. Εντάξει, πες του. Επόμενος, δεν νομίζω. Δηλαδή, εντάξει, το προσπερνώ. Ο χειμώνας θα έρθει την ημέρα που θα φτιάξω ζεστό καφέ. Εγώ συμφωνώ. Εγώ διαφωνώ. Γιατί εγώ πίνω, πολύ... Και εγώ πίνω όλο το χρόνο. Ακριβώς. Αλήθεια. Και το καλοκαίρι. Τα θεματάκια σου δεν μας αρέσουν. Εγώ το χειμώνα, εγώ το χειμώνα πίνω και πολύ κρύο καφέ. Με πολλά πολλά παγάκια. Πολύ άρρωστη θα είσαι. Συγγνώμη, σας φαίνεται περίεργο να πίνεις ζεστό καφέ. Το καλοκαίρι με 40 βαθμό. Ναι.
Εγώ πίνω εκεί. Ο καθένας έχει τις προτιμήσεις του. Ο πρώτος καφές της ημέρας είναι πάντα ζεστός. Μετά όλοι οι άλλοι που ακούσουν μπορούν να είναι κρύοι και διάφοροι. Εσύ με τι ξυπνάς, με το φρέντο. Το έχεις δίπλα σου χτυπημένο και σε περιμένει. Πάω, ανοίγω μηχανή, χτυπάω, φτιάχνω, τελείωσε. Και έχω και το τελευταίο που δεν νομίζω να με συμφωνήσει κανένας, ελπίζω τουλάχιστον. Λοιπόν, ορισμένες φορές η απάντηση στο τι θα χάσεις είναι χρόνο. Απόλυτα συμφωνώ. Όλοι πονεμένοι στην παρέα. Γιατί απορείτε, εγώ συμφωνώ απόλυτα. Γιατί συμφωνείς, είσαι καμένη, χαροκαμένη. Όχι, το μόνο που θέλω να πω. Εντάξει, εμένα το μυαλό μου βέβαια όταν ακούω αυτό πηγαίνει στις σχέσεις, αλλά εντάξει. Αν νομίζω ότι εκεί πήγαινε κυρίως. Δυστυχώς η ζωή είναι πολύ μικρή και όντως δεν είμαστε να χάνουμε πολύ χρόνο. Σωστά. Κωνσταντίν, ευχαριστούμε πολύ για τα τρία εβδομάδες. Να πούμε ότι αυτά δεν είναι οι επιλογές δικές σου. Ότι είναι αυτά που ψήφισε ο κόσμος ως τα tweet της εβδομάδας. Για να το διευκρινίσουμε αυτό. Δεν είναι δηλαδή. Άρα κατηγορεί αυτό. Οι επιλογές του Κωνσταντίνου είναι αυτά που ο αδερφός σου, ο εξάδερφός σου ψηφίσαν αυτή την εβδομάδα. Δεν νομίζω. Το σώμα μου. Εκτός αν έχω χάσει τελείως. Ωραία ήταν τα θεματάκια σου, Κωνσταντίνε. Πλάκα το είδα. Ναι. Αγγελική, γόβαστηλέτο.gr, το site με τη γυναικεία άποψη και το γυναικείο πάτημα. Πάρω σε μια γόβαστηλέτο, αλλά κοντά σε όλα τα θέματα που μας αφορούν. Ακριβώς. Είναι ένα θέμα που εμένα δεν ξέρω, με τάραξε την εβδομάδα που πέρασε. Mm-hmm. Είναι μία από τις ειδήσεις της εβδομάδας, αναμφισβήτητα. Μπορεί να μην έχει να κάνει με τη χώρα μας, αλλά σαν γεγονός και μόνο ότι μπορεί, γιατί λέμε εμείς μπορεί, δεν ξέρουμε, να συμβαίνουν και αυτά τα πράγματα κάπου, είναι πάρα πολύ σοβαρό. Πρόκειται λοιπόν για τον πατέρα της Μπρίτανη Μέρφη, που πότε πέθανε. Το 2009 πέθανε η κόρη, το σε ηλικία 32 ετών. Πολύ μικρή, τότε είχε γίνει σάλος, ήταν πρώτη είδηση παντού. Αυτό που είχε αναφερθεί ως αιτία θανάτου ήταν η πνευμονία. Πνευμονικό ίδρυμα, πνευμονία. Ακριβώς, γιατί αυτό είχαν πει. Τώρα όμως έρχεται μία ιστορία και μία εξομολόγηση και όχι μόνο εξομολόγηση, αλλά και κατηγορία του πατέρα να συγκλονίσει όλη την Αμερική. Ακριβώς. Λοιπόν, ο 87χρονος πατέρας της Μπρίτνη Μέρφη, 4 χρόνια μετά το θάνατο της κόρης του, ανακαλύπτει ότι δεν έχει φύγει η κόρη του από πνευμονία και άλλος είναι ο πραγματικός λόγος. Ζήτησε λοιπόν, επειδή δεν είχε πιστεί ότι έφυγε η κόρη του από πνευμονία, να γίνουν τοξικολογικές εξετάσεις. Έγιναν και διαπιστώθηκε ότι η κόρη του είχε δηλητηριαστεί. Μάλιστα, έχει παρουσίαζε. Είχε βαριά μέταλλα, δηλαδή οι τοξικολογικές δείξανε, γιατί 10, το διάβασα ακριβώς πάρα πολύ προσεκτικά το θέμα αυτό μέσα στο govastileto.gr, ότι βρεθήκαν βαριά μέταλλα που δεν μπορούν να βρεθούν δηλαδή με άλλο τρόπο μέσα στον οργανισμό σου. Ακριβώς. Δεν είναι απλά μια κατηγορία ενός πατέρα που λέει, ξέρετε πώς έχουμε ας πούμε, ακούσει διάφορους να λένε ότι κάτι άλλο συμβαίνει κτλ. Αλλά εδώ είναι πολύ συγκεκριμένα τα πράγματα και αυτό είναι και το τρομακτικό και το ανησυχητικό σε αυτή την υπόθεση. Mm-hmm. Γιατί υπάρχουν δεδομένα. Η κοπέλα, να πούμε, η Μπρίτανη Μέρφη παρουσίαζε όλα τα συμπτώματα της δηλητηρίασης. Δηλαδή ζαλάδα, λιποθυμίες, υδρότα, βήχα. Και τελικώς διαπιστώθηκε. Η τραγική ειρωνία στην υπόθεση είναι ότι 5 εβδομάδες μετά το θάνατο της 32χρονης έφυγε και ο σύζυγός της με ακριβώς τις ίδιες συνέπειες. Πάμε τώρα, Αγγελική, στο διατάφτα, γιατί η κατηγορία του πατέρα είναι πολύ συγκεκριμένη. Και τώρα το πόσο μπορεί να διαπιστωθεί αυτό το πράγμα, δεν ξέρω. Ο πατέρας της έχει γράψει ένα βιβλίο και τις σοκαριστικές αυτές λεπτομέρειες γύρω από το θάνατο της κόρης του, που αποτελούν έτσι, μυστήριο, αποκαλύφθηκαν. Ο λόγος είναι λοιπόν ότι η κόρη του θεωρεί ο πατέρας παρακολουθούνταν από την κυβέρνηση, από κατασκόπους της κυβέρνησης. Της παρακολουθούσαν το τηλέφωνο, την έπαιρναν τηλέφωνο και την τρομοκρατούσαν. Δεχόταν απειλητικά τηλεφωνήματα, να το πω διαφορετικά. Θεωρεί ότι πίσω από όλα αυτά κρύβεται η κυβέρνηση και ο λόγος είναι διότι η κόρη του γνώριζε κρατικά μυστικά τα οποία θα έβγαζε στην επιφάνεια, στη δημοσιότητα και θα απειλούσαν την κυβέρνηση. Νομίζω ότι είναι ένα θέμα που θα απασχολήσει, γιατί δεν μπορεί τώρα ούτε έτσι εύκολα να βγει κάποιος να κατηγορήσει την κυβέρνηση ή παρακρατικά, εν πάση περιπτώσει, κυκλώματα για κάτι τέτοιο, χωρίς να υποστεί κάποιες συνέπειες. Είναι ένα θέμα το οποίο θα το παρακολουθήσουμε, γιατί δεν ξέρω, ανησυχητικό είναι και μόνο που αφήνεται τέτοια υπονοούμενο ότι κάτι τέτοιο μπορεί να έχει. Και θα είναι και μεγάλο σκάνδαλο για την κυβέρνηση, αν όντως αποδειχθεί όλο αυτό. Πάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε.
μάθουμε τελικά τι έχει γίνει με αυτή την κληρονομιά και ποιος θα κληρονομήσει. Ποιος θα κληρονομήσει, δεν ξέρω αν θα σου δώσω απάντηση. Πάντως να πούμε ότι αυτή η ιστορία ισχύει. Έγινε στην Κέρκυρα, μια γυναίκα, η οποία γεννήθηκε το 1930. Mm-hmm. Έφυγε λόγω των συνθήκων και τότε που ο κόσμος με τη μετανάστευση πήγε στην Αγγλία. Δηλαδή, ακριβώς, πήγε στην Αγγλία, όπου δούλευε ως καθαρίστρια. Δούλευε μέχρι και πέρυσι, όπου έφυγε από τη ζωή, Δεκέμβρη μήνα, στα 82 της. Και ψάχνουν να βρουν τους κληρονόμους, γιατί είχε μια περιουσία, ήταν μόνη της, δεν είχε παιδιά, δεν είχε αδέρφια, δεν είχε συγγενείς, δεν ξέρανε τους συγγενείς. Ναι. Και ψάχνει τώρα το κράτος στο Λονδίνο. Αυτή είναι η γυναίκα που βλέπουμε. Ακριβώς, είναι αυτή η φωτογραφία. Ψάχνουν να βρουν στοιχεία, όποιος γνωρίζει, να βοηθήσει, αν υπάρχουν συγγενείς, γιατί αν δεν τα πάρει κάποιος αυτά τα λεφτά, πάνε κατευθείαν στο κράτος. Οπότε κοιτάζουν να δουν αν υπάρχουν συγγενείς, να πάρουν τις 100.000 λίρες, 120.000 ευρώ. Όχι, να τα πάρουν κληρονόμητα χρήματα. Ακριβώς. Να ψαχτούν οι φίλοι μας στην Κέρκυρα που ίσως ξέρουν μια ιστορία ότι κάποιος συγγενής κάποτε έφυγε για το εξωτερικό. Ευχαριστώ πολύ. Τελείωσε και αυτή η εκπομπή. Τελείωσε και αυτό το Σαββατοκύριακο. Απίστευτο. Απίστευτο. Καλή εβδομάδα να έχουμε. Εμείς ραντεβού το Σάββατο στις 12 ακριβώς. Γεια σας.